Πάρτε τα κρασάκια σας, πάρτε τα πιατάκια σας. Την πίτα αφήστε να την πάρετε στο τέλος, να την μοιράσουμε έτσι αφού θα κόψουμε, γιατί έχουμε μια μικρούλα πιτούλα να την κόψουμε. Και μετά θα πάρετε το κομμάτι σας. Όσοι το πήρατε δεν πειράζει, αλλά μην μπείτε για φλουριά και τέτοια. Please. Φέτος έχουμε 2 φλουριά. Ένα στη μικρούλα και ένα στα κομμάτια. Τα οποία θα το κάνουμε την κοπή της πίτας μετά το κεντρικό γεγονός της βραδιάς, που είναι η απονομή των διπλωμάτων των νέων πτυχιούχων μας ή των ίδιων πτυχιούχων μας που προχωράνε σε ένα μεγαλύτερο προχωρημένο επίπεδο. Έχουμε διπλωματούχους από το level 1 και από το level 2. Χαιρόμαστε που είναι οι οικογένειες μαζί για να τους δουν σε αυτή έτσι, την πολύ όμορφη συγκυρία. Πάντα τα όμορφα πράγματα θέλουμε να τα μοιραζόμαστε με τους δικούς μας ανθρώπους. Να κάνουμε και το κοτσομπολιό μας μετά. Ναι. Και θέλω να σας πω ότι έχουμε 15 διπλωματούχους. Δεν θυμάμαι τον αριθμό. Κάποιοι από αυτούς είναι ήδη διπλωματούχος σε πρώτο επίπεδο και τώρα προχωράνε στο δεύτερο επίπεδο που είναι το level 2. Για να σας εξηγήσω σε όσους εσάς δεν το γνωρίζετε, το coaching έχει 2 μεγάλα βήματα. Το ένα είναι η πιστοποίηση και το άλλο είναι η διαπίστευση. Η πιστοποίηση γίνεται από τον οργανισμό, τον εκπαιδευτικό, και η διαπίστευση γίνεται από τον επαγγελματικό οργανισμό. Σήμερα λοιπόν μαζί μας έχουμε τους πτυχιούχους από το level 1 και το level 2. Τι σημαίνει τη σχολής μας? Το level 1 είναι η διεκδίκηση της πρώτης διαπίστευσης και το level 2 είναι η διεκδίκηση και της πρώτης και της δεύτερης διαπίστευσης. Έχουμε μαζί μας ήδη διπλωματούχους οι οποίοι έχουν ήδη το ACC, την πρώτη διαπίστευση, και συμμετείχαν στο level 2, έτσι ώστε να διεκδικήσουν και τη δεύτερη διαπίστευση PCC. Θέλω να πω το εξής, ότι έχουν ετοιμάσει κάποια πράγματα με την κυρία Όλγα Παπαντριανταφύλλου. Η Όλγα μας, όσοι δεν τη γνωρίζετε, είναι η δασκάλα μας στο Mindfulness, από την αρχή της δημιουργίας του προγράμματος, και φέτος είναι η πρώτη φορά που έχει αναλάβει τη σκηνή της αποφοίτησης και μας έχουν ετοιμάσει κάτι που ούτε εγώ ίδια το ξέρω. Πάντα θέλουμε αυτή την εμπειρία να τη θυμούνται πάντα οι απόφοιτοι, γιατί έτσι θέλουμε, να τη θυμούνται πάντα. Γιατί είναι σημαντικό επίτευγμα. Δεν είναι καθόλου εύκολο το πρόγραμμα. Έχει πάρα πολλές απαιτήσεις. Και η κύρια απέτηση είναι ότι δεν θα πάρεις το δίπλωμά σου εάν δεν έχεις όντως φτάσει η συνεδρία σου στο επίπεδο της πρώτης διαπίστευσης. Τι σημαίνει αυτό? Να ακολουθούν τις ICF δεξιότητες και τον ICF Code of Ethics. Δεν επιτρέπεται δεν μπορεί κάποιος να πάρει την πιστοποίησή του εάν δεν έχει δουλέψει και κυρίως δεν έχει κάνει πρακτική με τους συμμαθητές τους και με εθελοντές, που έχουμε πάρα πολλές ευκαιρίες να κάνουν session με τους εθελοντές, το οποίο βεβαίως αποτελεί και το πιο σημαντικό κομμάτι, η πρακτική. Πάντα είμαι συγκινημένη για αυτή τη στιγμή. Είναι γεγονός ότι έχω αφήσει 2 χρόνια και δεν έχουμε κάνει απονομή. Γι' αυτό και σήμερα είμαστε 15 υπέροχα πλάσματα που θα πάρουν τα διπλώματά τους. Και κυρία Όλγα Παπαντριανταφύλλου, είστε έτοιμοι να πάρετε τη σκητάλη? Άννα, μου θέλεις να πεις κάτι, που είσαι και συντονίστρια όταν σε θυμάμαι? Λοιπόν, όλοι μας ξέρουμε την Όλγα, την αγαπάμε την Όλγα. Είναι αυτή που μας φέρνει στην ενσυνειδητότητα και μας δείχνει πώς να το πετυχαίνουμε και με τους πελάτες μας αυτό πολλές φορές. Δεν θα κουράσω, γιατί ετοιμάζουμε πολλά ωραία πράγματα και θα σας κουράσουμε εμείς μετά με τα ωραία πράγματα. Όλγα μου, ορίστε, the floor is yours. Πριν, έτσι, θέλω να κάνω μια εισαγωγή, γιατί σήμερα έτσι είναι μια ιδιαίτερη μέρα, με μια ιδιαίτερη γεύση. Πολλές γεύσεις σήμερα και σταφίδες και κρασιά και τέλος πάντων.
Έχει μία γεύση από χαρά, ενθουσιασμό, συγκίνηση και έχει και ένα αυτό που τα καταφέραμε. Και αυτή η διαδρομή μοιάζει λίγο σαν κήπος. Καμιά φορά, έτσι, όταν πάμε να φυτέψουμε ένα κήπο, υπάρχει αυτός ο ενθουσιασμός, υπάρχει αυτή η περιέργεια και λέμε το έχω, πάω να το φτιάξω. Και μέχρι που ο κήπος μας προσγειώνει λιγάκι και αρχίζει και βλέπουμε ότι δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα, υπάρχουν και δυσκολίες στον κήπο και στα φυτέματα και έτσι αρχίζει να έχουμε κάποιες ερωτήσεις του τύπου «Μα γιατί είναι τόσο δύσκολο, τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνω και δεν ξέρω και οι άλλοι το καταλαβαίνουνε». Και υπάρχουν και ερωτήσεις του τύπου «Μήπως έπρεπε να πάρω κάτι άλλο, π.χ. κεραμική και όχι κυπουρική». Και αυτό είναι αυτό που λέω εγώ, καλώς ήρθατε στο κοινό ανθρώπινο βίωμα, ότι η ανάπτυξη είτε του κήπου είτε η δική μας έχει φάσεις οι οποίες είναι λίγο, αυτό που λέω εγώ μερικές φορές, απογοητευτικές. Όμως, εκεί μέσα γίνεται και μεταμόρφωση. Σε αυτές τις φάσεις, λοιπόν, εκεί που δεν γίνεται τίποτα, εκεί που πιστεύουμε ότι όλα είναι χαμένα και ότι ο κήπος δεν μεγαλώνει και τα λουλούδια δεν φυτρώνουν, οι ρίζες αρχίζουν και βαθαίνουν. Όχι σαν κάτι τεχνικό, αλλά σαν κάτι ουσιαστικό. Και αρχίζουν και αναδύονται ερωτήματα του πώς ακούω, πώς στέκομαι, πώς σχετίζομαι. Οπότε σήμερα, για μένα, δεν γιορτάζουμε τα διπλώματα. Γιορτάζουμε όλα εκείνα τα αόρατα πράγματα που δεν είναι γραμμένα στο χαρτί. Γιορτάζουμε τις δυσκολίες που σας έφεραν εδώ. Γιορτάζουμε τις αμφιβολίες που αντέξατε. Γιορτάζουμε τις εσωτερικές καταιγίδες που ξεπεράσατε. Γιορτάζουμε εκείνα τα aha moments που ξαφνικά γίνονται η μεταμόρφωση και ανθίζει ο κήπος. Οπότε σήμερα σκεφτήκαμε με την ομάδα να φτιάξουμε ακριβώς έναν κήπο. Θα φτιάξουμε έναν κήπο, ένα ζωντανό κήπο, που ο καθένας θα φέρει μέσα το σπόρο του, πώς τον φρόντισε, πώς αναπτύχθηκε, τι καταιγίδες είχε, τι δυσκολίες και τι aha moments έφερε. Οπότε εγώ θέλω να καλέσω... Ποιο να καλέσω? Να καλέσω την Έφη, τη Χρήστου. Να μας μιλήσει κάθε μία για το δικό της κήπο. The floor is yours. Με συγκίνησες. Θα κλάψω. Λοιπόν, εφόσον μιλήσαμε για κήπο, αν με ρωτούσε κάποιος πριν ξεκινήσω αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα ποιο λουλούδι θα ήθελα να είμαι, πιθανότατα θα απαντούσα κάτι όμορφο, εντυπωσιακό, ίσως κάτι που ξεχωρίζει με την πρώτη ματιά. Σήμερα όμως, μετά από αυτή τη διαδρομή, ξέρω ακριβώς ποιο λουλούδι θέλω να είμαι. Κάτι πανέμορφο, ευωδιαστό, ναι, αλλά και βαθιά ουσιαστικό. Αυτό το λουλούδι είναι ανθεκτικό, θέλει φροντίδα, θέλει συνέπεια. Αν το αφήσεις μαραίνεται, αν όμως το περιποιηθείς γεμίζει το χώρο με άρωμα. Ήσυχα και διακριτικά. Όπως το πρόγραμμα αυτό για μένα. Δεν ήταν εύκολο, πράγματι. Υπήρχαν στιγμές που κουράστηκα πάρα πολύ. Και αυτά ήταν τα ζυζάνια στο δικό μου λουλούδι. Οι στιγμές που αμφέβαλα, που ένιωσα ότι οι απαιτήσεις ήταν περισσότερες από τις αντοχές μου, που σκέφτηκα να σταματήσω, που δυσκολεύτηκα να ισορροπήσω υποχρεώσεις, χρόνο, ενέργεια και μυαλό. Αλλά όπως το λουλούδι μου χρειάζεται καθημερινή φροντίδα για να σταθεί όρθιο, έτσι και εγώ χρειάστηκε να επιστρέφω σε κάθε μάθημα. Με συνέπεια, με πειθαρχία, step by step, μου έλεγα. Και εκεί έγινε η αλλαγή. Δεν ήταν μια μεγάλη στιγμή έμπνευσης. Ήταν οι πολλές μικρές στιγμές που δεν τα παράτησα.
Ήταν οι υπέροχοι συμφοιτητές μου που λειτουργήσαν ως θρεπτικά συστατικά στο λουλούδι μου. Και εκεί ήταν και η Κυπουρός, η Βαρβάρα, που έσκαβε μαζί μου αγόγγιστα για να ανανεωθεί το χώμα. Αυτή που βοήθησε να ανθίσει αυτός ο σπόρος και που θα με ρώταγε «Έφη, τι έχεις πρόθεση να συμβεί?» Και θα της έλεγα να ολοκληρώσω αυτό το achievement. Γιατί η ολοκλήρωση δεν είναι απλώς το τέλος μιας διαδρομής, είναι η απόδειξη ότι άντεξες, ότι ξεπέρασες τον εαυτό σου. Και αυτό που ξεκίνησε ως επιθυμία έγινε πραγματικότητα. Και πέτυχε όχι μόνο ως μονάδα, αλλά και ως ομάδα. Γιατί είναι αυτό που είπε και η Κλέρη. Αυτό δεν φαίνεται μόνο στο χαρτί. Φαίνεται στον τρόπο που σκεφτόμαστε, στον τρόπο που στεκόμαστε, στον τρόπο που συνεχίζουμε να εκπαιδευόμαστε και που αγαπάμε όλα τα λουλούδια του VIP κήπου μας. Γι' αυτό, αν πρέπει να διαλέξω ποιο λουλούδι θέλω να είμαι, η απάντηση είναι μία. Θέλω να είμαι βασιλικός. Γιατί ο βασιλικός έχει κάτι μοναδικό. Δεν γίνεται να τον προσπεράσεις χωρίς να χαϊδέψεις τα φύλλα του και το άρωμά του έρχεται μαζί σου. Και η μυρωδιά για τον εγκέφαλο είναι συναίσθημα και σου ξυπνάει αναμνήσεις πριν προλάβεις να σκεφτείς. Σκεφτείτε πότε αγγίξατε βασιλικό τελευταία φορά. Επίσης είναι ένα ιερό σύμβολο που αγγίζει το αγίασμα. Γι' αυτό λοιπόν το πρόγραμμα και εσείς είσαστε ένα σύμβολο πίστης για μένα, που όπως και ο βασιλικός δεν χρειάζεται να φαίνεται για να υπάρχει. Θα ήθελα να θυμάστε από μένα ένα πράγμα, πως κάθε φορά που αγγίζουμε τα φύλλα της προσπάθειάς μας, αφήνουμε άρωμα. Και αυτό το άρωμα δεν είναι μόνο για εμάς. Είναι για εκείνον που έχει ανάγκη και μας χρειάζεται. Και αυτό είναι η αληθινή ολοκλήρωση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάτι πρέπει να σου δώσω κι εγώ, δεν πρέπει? Ναι. Λοιπόν, στην αγαπημένη μας Έφη, level 2 είναι Associate Certified Coach. Έχει ήδη πάρει το πλήρους διαπίστευση. Είναι μια καταπληκτική coach, ιδιαίτερα σε θέματα παιδιών και εφήβων, αλλά και γονέων σε σχέση με τη συμπεριφορά τους. Και έτσι έχει αυτή την καταμάχητη επιθυμία για εξέλιξη και είναι μητέρα δύο πανέμορφων κοριτσιών που είναι πανόμοιοι, ίδιες. Δεν ξεχωρίζουν ποια είναι η μία, ποια είναι η μαμά και οι κόρες. Αλλά το πιο σημαντικό για την Έφη είναι ότι δουλεύει παρόλο τις δυσκολίες και τις ευθύνες και τις υποχρεώσεις που έχει ως μονογονεϊκή οικογένεια και πάει συνεχώς ψηλά. Αγάπη μου, συγχαρητήρια για όλη το πίστησή μας τώρα. Να το βάλω Στο καφάσι. Ας δούμε την επόμενη, να δούμε τι κήπο έχει φτιάξει. Θέλω να καλέσω την Άννα την Κυρίκου. Τραβάτε με ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είχαμε μία δομή στο πώς θα φτιάξουμε την παρουσίασή μας σήμερα εδώ και την ομιλία μας. Και να ξεκινήσουμε πρώτα, λέει, με το σπόρο μας. Ο σπόρος, λοιπόν, που έφερα μαζί μου όταν μπήκα στο level 2 ήταν η ανάγκη μου να προχωράω, να εξελίσσομαι, να γίνομαι καλύτερη από αυτή που ήμουν χθες. Οπότε, για μένα δεν ήταν απλά να ολοκληρώσω ένα πρόγραμμα, αλλά ήταν να κατανοήσω σε βάθος τις δεξιότητες και τη στάση πίσω από αυτές, αλλά και ακόμα εμένα ήταν ένα μεγαλύτερο challenge, γιατί η πρώτη μου διαπίστευση ήταν 14 Φεβρουαρίου του 2025, οπότε είχα μέχρι τις 14 Φεβρουαρίου 2026 να πάω για PCC χωρίς εξετάσεις. Το challenge ήταν 300 ώρες. Αυτό ήταν challenge. Λοιπόν, το χώμα όμως που φύτεψα, το σπόρο μου, ήταν το ίδιο το πρόγραμμα. Στην αρχή ήταν λίγο μοναχικά, γιατί αυτό το πρέπει να κάνεις 300 ώρες σε 365 μέρες, μονογονέας με 2 παιδιά, με πολλά καπέλα στο κεφάλι, είναι πραγματικά challenge. Οπότε, σε κάποιο σημείο, εκεί είδα ένα μοτίβο που καλύπτω εγώ πάντα και φτιάχνω, ότι στην ανάγκη μου να κάνω τα πρέπει μου, χάνω την ευχαριστησή μου. Και εκεί
το συνειδητοποίησα. Και λέω, Άννα, τι κάνεις? Και εκεί άρχισα να χρησιμοποιώ τα εργαλεία μου, τις μαθητριές μου, τις σημειώσεις από τα όμορφα μαθήματα, από τα competencies που λένε όλα αυτά τα όμορφα πράγματα, πώς να μας προσέχουμε και να έχουμε το coaching mindset και πού είμαστε και πού στεκόμαστε. Οπότε χρησιμοποίησα και το reciprocal και τότε είδα ότι κάνοντας πίσω έπρεπε να αποφασίσω. Θα τα κάνω όλα, όπως έχω συνηθίσει να είμαι πολυεργαλείο και παντού και σε όλα, ή θα μου δώσω χώρο και χρόνο για να τα ολοκληρώσω. Και εκεί ήταν οι καταιγίδες μου. Όταν χρειάστηκε να βρω το χρόνο και το χώρο για να τα κάνω όλα αυτά. Οπότε, καταλάβατε τι διάλεξα, έτσι. Είμαι η Σισί. Διάλεξα το χρόνο και το χώρο μαζί. Οπότε, ο καρπός για μένα δεν ήταν η τέλεια συνεδρία που έψαχνα πάντα να βρω και να κάνω τικ όλα τα PCC. Πώς τα λέγαμε? Markers, μπράβο, ευχαριστώ. Αλλά να δω τι πρέπει εγώ να αλλάξω. Και αυτό έκανα. Άλλαξα στάση. Οπότε σήμερα είμαι πιο ήρεμη, πιο χαλαρή. Απολαμβάνω αυτό που έχω εδώ. Και τι άλλο. Και σαν coach και σαν coachee ψάχνω να βρω τα δυνατά σημεία του άλλου και να τα ενδυναμώσω. Το φυτό που διάλεξα είναι κάτι που με αντιπροσωπεύει γιατί δεν είναι λουλούδι. Αν και σας φωνάζω όλες λουλουδένιες, όπως πολύ σωστά είπε η Ελευθερία, διάλεξα ένα βότανο. Είναι ένα δεντρολίβανο. Το δεντρολίβανο έχει πολλές χρήσεις. Χρησιμοποιείται πάνω απ' όλα σαν βοτάνι για να ενισχύσει τη μνήμη. Μεγαλώνει δίπλα σε ξυλώδες πράγματα. Χρησιμοποιείται στη μαγειρική. Όταν ανθίζει, για να δεις τα λουλούδια του, πρέπει να πας κοντά και βλέπεις κάτι όμορφα, μόβ, ανοιχτά, άνθη. Ανθίζει συνήθως χειμωνιάτικους μήνες, που μου αρέσει ο χειμώνας. Τι άλλο να πω. Έχει ένα έντονο άρωμα, το οποίο είναι βαθύ μέσα στο χώρο και δεν μπορείς να το καταλάβεις, εύκολα να πεις τι είναι αυτό τώρα, τι μου μυρίζει. Και έτσι ακριβώς είμαι κι εγώ. Είμαι πολύ εργαλείο, χρησιμοποιούμε παντού. Δεν είμαι λουλούδι για να ξεχωρίζω με την καμία, αλλά αν έρθεις κοντά μου μαγεύεσαι και μένεις. Νομίζω. Ευχαριστώ. Οπότε, να μην μακρηγορώ. Συμβολίζει την ανοχή, αντέχει στο κρύο, στα πάντα. Έχει συνέπεια, έχει μνήμη. Έτσι και εγώ λοιπόν δεν ανθίζω για να εντυπωσιάσω, αλλά για να μείνω. Και αυτό πήρα στο level 2. Ότι να μένω στη διαδικασία μέχρι να ανθίσει ο καρπός. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ να μην πω κάτι για την κάθε μία μου μαθήτρια. Η Άννα δεν είναι πολύ εργαλείο. Είναι ένας ταλαντούχος, χαρισματικός άνθρωπος που μπορεί να κάνει πάρα πολλά και νομίζω ότι η VIP community τη χρειάζεται να τη βοηθήσει να κάνει όχι πολλά, αλλά να κάνει τα σωστά. Τα σωστά δηλαδή που δίνουν αξία σε εμάς και κυρίως εκείνη. Την αγαπώ, όπως όλες μου τις μαθήτριες, αλλά θα μιλήσω λίγο παραπάνω. Την κάλεσα στην ομάδα την εκπαιδευτική, γιατί έτσι θέλω να κάνω. Θέλω τους ανθρώπους οι οποίοι είναι κοντά μου και θέλουν να βρίσκονται σε αυτή την ομάδα, να τους δίνω την ευκαιρία να πτήσονται, να προοδεύουν και να προσφέρουν σε αυτή τη VIP κοινότητα ο καθένας όπως μπορεί και φυσικά ό,τι θέλει. Και αυτό το κορίτσι θέλει πολλά και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Αγάπη μου, συγχαρητήρια. Ό,τι επιθυμείς, ό,τι καλύτερο. Να ανθίζεις, σε βλέπω να προοδεύεις και συγκινούμε κι εγώ μαζί σου και χαίρομαι που είμαι κοντά σου και τα βλέπω. Συγχαρητήρια, Ανούλα. Ελπίζω να κάνεις λιγότερα. Αν με αφήσουν και μου δώσουν χώρο, θα το κάνω. Θα το διεκδικήσεις το χώρο. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη που είναι η Γογό η Αγγελίδη. Εδώ έχουμε μεγάλο κήπο.
Μικρόφωνο. Άννα, είδες, τελικά δεν τη γλιτώνεις. Λοιπόν, εννοείται. Είναι η δεύτερη φορά που βρίσκομαι έτσι μαζί με τη Βαρβάρα και με κάποιους από εσάς για τη διαδικασία της αποφοίτησης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ξεκίνησα το level 2 γιατί το είχα ανάγκη, ήθελα να κρατηθώ κοντά στο coaching, ένιωθα ότι και με τον ICF είμαι κοντά, αλλά με τη Βαρβάρα είναι κάπως διαφορετικό και της το έχω πει. Οπότε ξεκινήσαμε το level 2, έκανα όλη τη διαδικασία και μετά λέω τι κατακάνεις, δεν έχεις χρόνο. Έχω μια πάρα πολύ απαιτητική δουλειά, δουλεύω πάρα πολλές ώρες, έχω οικογένεια, έχω παιδιά και έβαλα άλλο ένα πραγματάκι πάλι on top, δηλαδή μια Άννα νούμερο 2 κι εγώ. Και λέω τώρα πώς θα τα καταφέρεις, δηλαδή τα πράγματα ήταν πραγματικά οριακά, ήμουνα και στην καινούργια δουλειά πάρα πολλές ώρες, αλλά πραγματικά αυτό ήταν το οποίο... Αυτό που μπαίναμε σε κάθε μάθημα και ερχόμασταν οι περισσότεροι, φαντάζομαι, σε μια κατάσταση αξιοθρήνητη, εξαντλητική και λέγαμε «Ωχ, τώρα μακάρι να μας στείλει ένα μήνυμα και να μας πει ότι ακυρώνεται το μάθημα». Αλλά μπαίναμε μέσα και πραγματικά τα ξεχνούσαμε όλα. Εγώ προσωπικά δηλαδή άδειαζα τελείως, ήμουν εκεί, το ξεχνούσα. Αυτό ήταν είναι η μαγεία του coaching και είναι και η μαγεία της Βαρβάρας που το πετυχαίνει. Fun fact, θέλω να πω ότι η οικογένειά μου μονίμως παραπονιέται ότι δεν με βλέπει, αλλά με υποστηρίζουν πάρα πολύ. Οπότε ο άντρας μου έχει rotation τα ρεπό του και δεν ξέρουμε ποτέ τι ρεπό θα έχει τον επόμενο μήνα. Και κάθε φορά έλεγα: Αχ, μην έχει ρεπό τότε που θα έχω το μάθημα της Βαρβάρας, γιατί θα γκρινιάζει, θα θέλει να κάνουμε κάτι μαζί οικογενειακώς. Και τυχαίνει στα γενέθλιά του, εννοείται και στο ρεπό του, να έχουμε μάθημα. Και λέω τι θα κάνω, ποιος τον ακούει, μονίμως θα γκρινιάζει. Οπότε κλείνω ένα τρίμερο να πάμε με τα παιδιά στην Εύβοια σε ένα all-inclusive. Και τους το ξεφουρνίζω κάποια στιγμή, θα κάτσετε εδώ στην πισίνα εσείς και εγώ θα φύγω για 5 ωρίτσες. Μου λένε πού θα πας, το λάπτοπ, εγώ λέω έχω μάθημα. Μπήκα μέσα με υγρό το μαλλί. Δεν το κατάλαβες, Βαρβάρα μου, μπικίνι από μέσα, απ' έξω φόρεμα, μαλλί γλυμμένο. Από το δωμάτιο. Αυτό. Πορωμένη. Και τώρα που έφτιαχνα το πορτφόλιο και όλα αυτά, όταν ανέτρεξα συγκεκριμένη ενότητα που είχαμε κάνει, δεν μπορώ να σου πω ότι με έπιασε αυτή η γλυκιά η νοσταλγία. Και λέω, κοίτα να δεις, αυτό το μάθημα το κάναμε όταν ήμασταν εκεί και ήταν στο ξενοδοχείο και περνάγαμε τέλεια. Δηλαδή, πραγματικά, αυτό ήθελα λίγο να το μεταφέρω, ότι αν νιώθετε ότι κάτι σας πιέζει, κάτι είναι ακατόρθωτο, δεν είναι. Απλά πρέπει να βρούμε έναν τρόπο έξυπνο, να συνδυάζουμε όλα τα πράγματα μαζί και μετά με ένα μαγικό τρόπο, δεν ξέρω, κάπως γίνονται... Εσύ, Άννα μας. Μπορούμε να κάνουμε μια σχολή και να λέμε για αυτά. Γιατί ξέρω ότι υπάρχει πολλοί κόσμος εδώ που μένει πίσω και κρατιέται και αφήνει τον εαυτό του, κρατάει μάλλον τον εαυτό του πίσω γιατί θέλει να δώσει στην οικογένεια, θέλει να δώσει στους γονείς, θέλει να δώσει σε κάποιους άλλους. Ναι, υπάρχει χώρος για όλους, αλλά κυρίως για τον εαυτό μας. Και γι' αυτό το λόγο διάλεξα την αξία μου να είναι η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη ταυτίζεται πάρα πολύ και με το επάγγελμά μου, γιατί είμαι human resources, οπότε προσπαθώ πάντα να είμαι δίκαιη με τον εργαζόμενο, αλλά έχω έναν πολύ ιδιαίτερο ρόλο που πρέπει να είμαι υπέρ της εταιρείας και τα σχετικά. Και το λουλουδάκι μου το super διακριτικό. Κάπως λέγεται αλλιώς κάλα, κάτι τέτοιο λέγεται. Το διαλέξαμε με το γιο μου, που ήρθε τρέχοντας ο καημένος μαζί μου σε μια φάση της εβδομάδας που ήταν πραγματικά τα πράγματα ωριακά και του λέω 10 η ώρα, κλείνει το πιο κοντινό μας ανθοπολείο, πρέπει να πάω να πάρω γλάστρα και ήταν 10 παρατέταρτο. Και του λέω έρχεσαι μαζί μου. Και πραγματικά φύγαμε σχεδόν με τις πιτζάμες. Αυτά από μένα. Να πω ότι είναι ένα υπέροχο ταξίδι το coaching γενικότερα. Όποιος μπει, και οι περισσότεροι από εδώ φαντάζομαι έχετε ήδη μπει, είστε στο να μπείτε, με το ένα πόδι να μπείτε. Νομίζω ότι εμένα μ' άλλαξε πάρα πολύ. Βαρβάρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους τους υπόλοιπους που έχουμε γνωριστεί και έχουν κάνει πραγματικά αυτή την εμπειρία ξέχαστη. Γιατί δεν θα ήταν τίποτα όλο αυτό αν δεν είχα γνωρίσει και όλους τους υπόλοιπους που ήρθαμε σε επαφή και ερχόμαστε όλα αυτά τα χρόνια. Και δεν μπορώ να περιγράψω πόσο συγκινητικό είναι να βρισκόμαστε σε τέτοιες συναντήσεις και να δενόμαστε ακόμα περισσότερο. Δηλαδή είναι απίστευτο. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Τζόρτζια. Όχι Γκόγκο, Τζόρτζια. Η γογό μας εδώ είναι ένα απίθανο κορίτσι. Πραγματικά είναι how she does it. Πραγματικά. Και νομίζω ότι το επόμενο Q&A θα μπορούσε να είναι αυτό. Με σένα συντονίστρια και όλες τις υπόλοιπες εδώ εμάς, πώς θα καταφέρνεις. Και την Άννα φυσικά. Πώς θα καταφέρνεις να κάνεις πράγματα που αγαπάς, τέλος πάντων και μην τσακώνεσαι με τον άντρα σου, ελπίζω. Ελπίζω. Άρα τα έχεις καταφέρει μια χαρά. Συγχαρητήρια, αγάπη μου γλυκιά. Τι να σου πω, χαίρομαι που σου δίνω το επόμενο σου σκαλοπάτι για όπου θέλεις, γιατί το αξίζεις. Τα αξίζεις, μπορείς και σε παράδειγμα. Παράδειγμα επαγγελματία, παράδειγμα μητέρας, παράδειγμα συζύγου, αφού δεν έχεις τσακωθεί ακόμα. Ναι, αυτό χρυσό μου. Συγχαρητήρια. Έλα και στα επόμενα. Για μια φωτό. Να δώσουμε το λόγο στη Μαρία τη Χατζιαγγελίδη και να την παρακαλέσω να έρθει εδώ με τον κήπο της. Καλησπέρα και από μένα. Η χρονιά που ξεκίνησα το Level 2 ήταν η εποχή που είχα ξεκινήσει διάφορα εκπαιδευτικά προγράμματα πάνω στο coaching. Μόλις η Βαρβάρα μου είπε ότι θα ξεκινήσει ένα πρόγραμμα για το PCC, μπορώ να σας πω ότι χάρηκα τόσο πολύ που ακόμη θυμάμαι την ημέρα που με πήρε τηλέφωνο που μου το είπε και μου λέει «Θα είσαι μέσα» και της λέω «Πας καλά που δεν θα είμαι». Γιατί τη θεωρώ μία από τους καλύτερους εκπαιδευτές πάνω στο αντικείμενο του coaching. Ξεκινώντας λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, στο χέρι μου κρατούσα ήδη ένα σπόρο. Έναν σπόρο τον οποίο πραγματικά δεν ήξερα πώς να τον καλλιεργήσω. Πώς θα μπορέσει να αναπτυχθεί σωστά, να κάνει διακλαδώσεις στο χώμα και να αρχίσει να απλώνεται μέσα στον υπέροχο κήπο. Ήθελα να είναι ένας κήπος που να βγάζει αρμονία, αρώματα και μία ξεχωριστή μυρωδιά, μου επιτρέπετε η λέξη. Βρήκα λοιπόν ένα χώμα. Ποιο ήταν το χώμα? Το υπέροχο εκπαιδευτικό υλικό της Βαρβάρας, στο οποίο θα έλεγα ότι πάρα πολλές φορές βρέθηκα αντιμέτωπη με καινούργιες τεχνικές. Παρατήρησα, άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή και άρχισα να σημειώνω σιγά σιγά τι είναι αυτό που θα κάνει καλύτερο την καλλιέργεια. Εκεί τι υπήρχε όμως? Υπήρχε μια υπέροχη ομάδα με διαφορετικούς καλλιεργητές που όλοι όμως είχαμε το ίδιο όραμα. Να πάρουμε καινούργιες γνώσεις, να μάθουμε νέες καλλιέργειες και όλοι μαζί σιγά σιγά να κάνουμε έναν κήπο ο οποίος θα ανθίσει και θα είναι πολύ ξεχωριστός. Η ομάδα για μένα ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό μέσα σε αυτό το πρόγραμμα. Ο καθένας με την διαφορετικότητά του και τη μοναδικότητά του. Συνεργαστήκαμε σε πολύ καλό επίπεδο, ανακτήσαμε εμπιστοσύνη ο ένας στον άλλον, πάρα πολύ σημαντικό, και πίστη σε αυτό το οποίο κάναμε. Εκεί λοιπόν μέσα σε αυτή την ομάδα και παρατηρώντας όλα όσα μας έλεγε η Βαρβάρα, υπήρξαν στιγμές που κατάλαβα ότι μπορώ να αρχίσω να συνδέω κομμάτια, να δίνω πλαίσιο και να δημιουργώ καθαρότητα. Αυτός λοιπόν η χρονιά, για μένα ήταν η χρονιά της γείωσης. Τι λέω τώρα, πώς το εννοώ το γείωση? Τη γείωση την εννοώ μια εσωτερική ηρεμία που δεν εξαρτάται τελικά αν όλα είναι τέλεια. Η αίσθηση ότι μπορώ να σταθώ μέσα στη διαδικασία με καθαρότητα, ακόμα και όταν δεν υπάρχουν όλες οι απαντήσεις. Αυτό που παίρνω μαζί μου σήμερα είναι ακόμη κάτι πιο σημαντικό. Ότι η διαδρομή δεν κλείνει εδώ. Αντίθετα, μου άνοιξε περισσότερο την όρεξη. Για κάτι θα δημιουργήσει η Βαρβάρα σίγουρα. Για επιπλέον μάθηση, εμβάμφιση και εξέλιξη. Γιατί τελικά ο coach τι είναι? Είναι όπως ένας καλλιεργητής, ο οποίος δεν σταματά να μαθαίνει. Επιστρέφει στον κήπο ξανά και ξανά, με παρουσία, συνέπεια και περιέργεια. Διάλεξα το φυτό. Είχα διαλέξει μάλλον
Αυτό είναι ένα φυτό που σήμερα δυστυχώς στο ανθοπολείο που πήγα είχαν τελειώσει τα πάντα λόγω των ερωτευμένων. Και μου είπε ο ανθοπόλης, πάρτε αυτό, είναι ένα πολύ καλό παραγωγό από την Ολλανδία, δεν πρόκειται να χαλάσει. Δεν θυμάμαι, μου είπε και ο ανθοπόλης πώς το λένε. Συγγνώμη, είμαι κουρασμένος. Αυτό προσφέρω. Δεν είναι ανθούριο. Μου είπε ένα πολύ περίεργο όνομα, το οποίο δεν το είχα ξανακούσει και δυστυχώς δεν μου έμεινε και στο μυαλό εκείνη τη στιγμή. Με πολύ μεγάλη αγάπη για τη δασκάλα μου, τη Βαρβάρα. Με αυτήν πρωτοξεκίνησα πριν 12 χρόνια. Και όσοι δεν έχετε παρακολουθήσει κάποιο πρόγραμμα, θα σας έλεγα μην διστάσετε. Θα μεταμορφωθείτε. Θα πάρετε νέες γνώσεις, θα αποκτήσετε καινούργιες δεξιότητες και το βασικότερο απ' όλα θα βρείτε τον εαυτό σας. Την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Ήθελα να παρακαλέσω να έρθει ο κόκκος μας, ο Μιχαήλ, εδώ, να δώσουμε μαζί το δίπλωμα στην αγαπημένη μου Μαρία. Ναι, εσύ θα το παραδώσει της Μαρίας. Βέβαια. Εγώ θα την αγκαλιάσω, την φιλήσω. Δεν σου επιτρέπω να έχεις το μόνο λοιπόν. Εννοείται. Ναι, πραγματικά είναι τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλες αυτές οι φύσεις μόνο που παρουσιάζεται είναι πραγματικά. Πες το πάλι εδώ. Λέω, όλες αυτές οι αναμνήσεις από το τι έγινε και πώς φτάσατε εδώ που φτάσατε η κάθε μια σας και ο καθένας, είναι πραγματικά μια ζωή, ένας τρόπος ζωής. Για αυτούς που συμμετείχαν και μια ευλογία. Οπότε ευχαριστούμε σε όλες και σε όλους. Φωτογραφία και εγώ. Ναι, εγώ δεν θα πω. Άλλο σου λέει, θέλω κι άλλο. Θέλω κι άλλο, λέει. Θέλω κι άλλο, είμαι μοναχούλη. Δεν το έκανα με τις φωτογραφίες. Ελευθερία, είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Καλησπέρα, Ελευθερία. Καλησπέρα, Όλγα. Λοιπόν, όταν ξεκίνησα αυτό το ταξίδι, ο σπόρος που φύτεψα ήταν ξεκάθαρος. Ήταν η πρόθεσή μου να αναπτύξω coaching leadership δεξιότητες, ώστε να μπορώ να συμβάλλω ουσιαστικά στη βελτίωση της επικοινωνίας σε οποιοδήποτε corporate περιβάλλον. Μέσα από την πορεία μου, μέσα σε μεγάλους οργανισμούς, έβλεπα ότι έλειπε η ομαδικότητα, το πνεύμα ομαδικότητας και η επικοινωνία, η αρμονική επικοινωνία. Οι άνθρωποι φοβόντουσαν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους και πολλές φορές έπαιρναν αποφάσεις μέσα από αυτό το φόβο. Ήθελα λοιπόν να καλλιεργήσω και να μεταδώσω έναν τρόπο ηγεσίας που να εμπνέει εμπιστοσύνη και ασφάλεια. Να μπορούν οι άνθρωποι να εκφράζονται σε meetings, να ακούγονται και να αναπτύσσονται, ώστε να αναπτυχθούν πραγματικές και ουσιαστικές συναδελφικές σχέσεις. Πιστεύω ότι μέσα σε ένα τέτοιο αρμονικό περιβάλλον οι εταιρείες διαπρέπουν. Και αυτός ήταν ο σπόρος, μικρός αλλά με σαφή διάθεση. Το χώμα μέσα στο οποίο φυτεύτηκε αυτός ο σπόρος ήταν το ίδιο πρόγραμμα της Βαρβάρας. Ένα χώμα πλούσιο που συνδύαζε γνώση, πρακτική, αναστοχασμό και ανθρώπινη σύνδεση. Ένα χώμα που με προκάλεσε όχι μόνο να μάθω τεχνικές coaching, αλλά να παρατηρήσω τον εαυτό μου. Πώς ακούω, πώς στέκομαι, πώς παρεμβαίνω και πότε επιλέγω να μην το κάνω. Όπως σε κάθε κήπο όμως, φυσικά δεν έλειψαν τα αγκάθια και οι καταιγίδες. Η βασική μου δυσκολία, όπως προείπαν οι συμμαθήτριές μου, δεν ήταν η ουσία του προγράμματος, αλλά ο χρόνος. Ο χρόνος για διάβασμα, για συνεδρίες, για ασκήσεις, το να δημιουργήσω χώρο μέσα σε μια ήδη γεμάτη επαγγελματική και προσωπική καθημερινότητα, ήταν μια μεγάλη πρόκληση για μένα. Και ίσως αυτό όμως ήταν και το πολύτιμο μάθημα μέσα από αυτό το πρόγραμμα, ότι η ανάπτυξη, όπως και το coaching, απαιτεί συνειδητή παρουσία, επιλογή προτεραιοτήτων και θυσίες. Δεν συμβαίνει όταν περισσεύει χρόνος. Σήμερα, αν κοιτάξω το κήπο μου, το φυτό που νιώθω ότι με αντιπροσωπεύει περισσότερο είναι το γιασεμί. Το γιασεμί δεν προσπαθεί να επιβληθεί. Δεν χρειάζεται να τραβήξει την προσοχή του με έντονα χρώματα.
Έχει όμως κάτι μοναδικό, το άρωμά του. Και αυτό το άρωμα δεν είναι απλώς μια στιγμιαία εντύπωση. Οι Γάλλοι το λένε σιγιάζ και στην αρωματοποιία γενικότερα το λέμε σιγιάζ, που είναι το ίχνος που αφήνει ένα άρωμα στο πέρασμά μας. Έτσι νιώθω ότι λειτουργεί και το coaching. Όχι με θόρυβο, όχι με επιβολή, αλλά με ένα αόρατο, διακριτικό αποτύπωμα που αλλάζει την ατμόσφαιρα και κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν ασφάλεια, να ανοίγονται, να σκέφτονται καθαρά, να συνδέονται και να αναπτύσσονται. Για μένα το γιασεμί συμβολίζει την ακεραιότητα και την εμπιστοσύνη. Τη παρουσία που δεν επιβάλλεται, αλλά στηρίζει. Τη φωνή που δεν κατευθύνει, αλλά δημιουργεί χώρο. Το coaching που λειτουργεί όχι με ένταση, αλλά με βάθος. Αυτόν τον κήπο καλλιέργησα σε αυτό το ταξίδι και συνεχίζω να τον φροντίζω, γνωρίζοντας ότι κάθε εποχή θα φέρει νέα άνθη, νέες προκλήσεις και νέα σιγιάζ με τα διακριτικά τους αποτυπώματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελευθερία μου, εγώ θα σου βάλω την αξία σου στο κήπο για τη Βαρβάρα. Ευχαριστώ πολύ. Ελευθερία μου, να το δίπλωμά σου, το παραδίδω. Σε ευχαριστώ, Βαρβάρα. Πολύ περηφάνεια. Είπαμε ότι μόλις απέκτησες την πρώτη σου διαπίστευση και έχεις γίνει Associate Certified Coach. Σωστά. Χαρητήρια, το αξίζεις. Ευχαριστώ πολύ. Στην Ελβετία, δουλεύεις σε μια πολύ απαιτητική multinational εταιρεία. Έχεις 2 κορίτσια, τα οποία τα μεγαλώνεις μόνη σου. Τα λέω γιατί είναι εξαιρετικά παραδείγματα όλα αυτά. Ανθρώπων οι οποίοι αναλαμβάνουν την ευθύνη για τον εαυτό τους να προχωρήσουν μπροστά και βρίσκουν τον τρόπο τους. Βρίσκουν τον τρόπο τους και προχωράνε. Δεν είναι καθόλου εύκολο, Ελευθερία μου. Πίστεψέ μου, όλοι όσοι είμαστε εδώ το καταλαβαίνουμε και σε χειροκροτάμε και σου λέμε μη σταματάς, μπορείς. Και βέβαια πάντα να θυμάσαι να αναγνωρίζεις τον εαυτό σου και να του δίνεις τα μπράβο. Τα μπράβο, όλα αυτά που μας θύμισε και ο Κωνσταντίνος πριν. Αυτό δικό σου, αγάπη μου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Κάτσε μας μια φωτογραφία έτσι. Εδώ. Και συγχαρητήρια σε όλες. Ευχαριστούμε, Ελευθερία, που ήσουν εδώ μαζί μας. Πολλά συγχαρητήρια. Χαρά και τιμή. Συγχαρητήρια, γλυκιά μου. Συγχαρητήρια. Πάντα τέτοια. Και να καλέσω την Εύα την Μπαγκάλου. Το ζουμπούλι. Ωραίο. Λοιπόν, επειδή έχω ένα θέμα με το παρασυμπαθητικό και συγκινούμε εύκολα, εγώ είμαι η Γραφεία Αντίθεση να βοηθήσει. Στην υγειά σου, αγάπη μου, και εγώ το ίδιο. Στην υγειά μας. Με 3 δεν ξέρω, το 1 είναι, λέει, καλό. Έτσι, να τιμήσουμε την Εύα μας. Καλησπέρα. Ναι. Εντάξει, άστο εκεί έτσι λίγο χαμηλά. Ωραία. Όταν ξεκίνησα τη διαδρομή μου στο professional coaching, δεν μπήκα με ένα ξεκάθαρο πλάνο. Μπήκα με κάτι πιο ασαφές, ανάγκες που ήθελα να καλύψω, ερωτήματα που ήθελα να απαντήσω και μια εσωτερική φωνή που έλεγε κάτι λείπει ακόμα. Ήταν ο σπόρος, όχι έτοιμος, όχι τέλειος, αλλά επαρκτός. Και για να είμαι ειλικρινής, νόμιζα ότι ερχόμουν να προσθέσω μία ακόμα υπηρεσία στη δουλειά μου. Δεν ήξερα ακόμα ότι στην πραγματικότητα ερχόμουν να καλλιεργήσω μια στάση ζωής. Το χώμα που με στήριξε σε αυτή τη διαδρομή ήταν ξεκάθαρα οι άνθρωποι. Συμφοιτητές, guests, observers, διδάσκοντες. Επίσης, οι δικοί μου άνθρωποι, η οικογένειά μου, οι συνεργάτες μου, η mastermind team. Με πιέζετε. Λοιπόν, μπορεί και να βάλαμε λείπασμα. Δεν πειράζει, όχι, και ευχαριστώ. Μπορεί και να βάλαμε λείπασμα χιούμορ στο coaching style, πάντα με αρχές και ηθική, με την τελική μας εργασία και το νόημά της. Ο τρόπος δουλειάς, ο ρυθμός, ο χρόνος που αφιερώθηκε, η συνεργασία μεταξύ μας, τόσο όσο πότισμα για την ανάπτυξή μας και για να διατηρήσουμε το χώμα ικανό να μας στηρίξει και να μας φτάσει εδώ. Και πολύ σημαντικό η ασφάλεια, γιατί μόνο όταν νιώθεις ασφαλής τολμάς να δεις τον εαυτό σου καθαρά. Δεν ήταν όλα εύκολα φυσικά, υπήρξαν αγκάθια, καταιγίδες, part-time στη σειρά 7, οικογενειακές προκλήσεις,
Ένα σοβαρό ατύχημα στο παιδί μου. Μετά full time στη σειρά 8. Επιτυχής ολοκλήρωση του level 1, στη συνέχεια level 2 και προχωράμε με επιμονή και ανθεκτικότητα. Κάπου εκεί ήρθαν και aha moments. Η ενεργετική ακρόαση δεν είναι τεχνική, είναι παρουσία. Η ανατροφοδότηση δεν είναι διόρθωση, είναι πρόσκληση. Και η ενσυναίσθηση δεν είναι να νιώθω τον άλλον, αλλά να εμπιστεύομαι ότι μπορεί. Σήμερα νιώθω ότι κάτι ορίμασε, ήσυχα και σταθερά. Η ευθύνη απέναντι στον άνθρωπο ορίμασε. Να στέκομαι δίπλα του με καθαρότητα, ηθική, δέσμευση και με βαθύ σεβασμό στη δική του διαδρομή. Στο όραμα, στους στόχους, στον προβληματισμό, στα εμπόδια, στα διλήμματά του. Ο Καζαντζάκης στον Ανήφορο γράφει για τη συνεχή προσπάθεια του ανθρώπου να καταλάβει τι σημαίνει να ζεις. Κάπως έτσι, τολμώ να πω, βλέπω πια και το coaching, όχι ως κορυφή, αλλά ως ανήφορο με νόημα. Και αυτός ο Ιάκυνθος, που φυτεύτηκε τότε, σήμερα άνθησε. Κάτι μοβ, ροζ, γαλάζια, λευκά, μικρά ανθάκια, κοντά το ένα στο άλλο, σαν ένα σώμα από λουλούδια με απίθανο μυθιστικό άρωμα, που σε πηγαίνει σε ανοιξιάτικες γειτονιές με κήπους απλούς. Ο Ιάκυνθος όμως δεν έχει σπόρο. Έχει βολβό. Κρατά τη μνήμη, τη δύναμη και την υπόσχεση μέσα στη ρίζα του. Ξαναφυτεύεται και ξαναανθίζει. Έτσι γίνεται για μένα ο coach. Μέσα από τον εαυτό του, διαρκώς ξαναφυτεύεται και ξαναανθίζει. Και εγώ μέσα από αυτή την εμπειρία δεν έγινα coach, γίνομαι. Ευχαριστώ. Πολύ συγκινητικό. Συγχαρητήρια. Και αυτό που κρατώ είναι αυτό που είπε στο τέλος. Δεν έγινα, γίνομαι. Γιατί πραγματικά αυτό μοιραζόμαστε όλοι με την γνώση του coaching. Δεν σταματάς ποτέ να μαθαίνεις, συνεχής μάθηση ζωής. Και αυτές οι έννοιες της υποκειμενικότητος εαυτού και των άλλων και της αναζήτησης της αυτεπίγνωσης είναι πραγματικά αποκαλυπτικές για τον καθένα από εμάς που μας συνοδεύει σε όλη μας την υπόλοιπη ζωή. Συγχαρητήρια. Εννοείται τι θα έρθει το κορίτσι. Να με δεις τη μαμά μου. Μπράβο. Βγάλε μαμά και κόρη μια φωτογραφία, σε παρακαλώ πολύ. Και εμείς μετά. Ναι. Και πες κάτι γιατί Μην πείτε κι εσείς ότι μοιάζουμε. Φτάνει. Λίγο. Τι να πω. Τα κάνει όλα. Ταυτόχρονα και με επιτυχία. Από ό,τι φαίνεται. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Εγώ θέλω να πω για την Εύα μου εδώ, ότι η Εύα είναι κριτικιά με όλο το νόημα της λέξης. Είναι ικανή, είναι πεισματάρα και κατά βάθος έχει μια καρδιά, μια μεγάλη καρδιά, εντάξει, που μας χωράει όλους. Συγχαρητήρια, γλυκιά μου. Πρότυπο μάνας και επαγγελματία. Και τελειώνοντας έτσι το level 2, θα προχωρήσουμε λίγο στο level 1 και θα καλέσω την Αγγελιδάκη την Ειρήνη. Ειρήνη μου! Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, όταν μπήκα μέσα στο πρόγραμμα, έφερα μαζί μου ένα σπόρο, ο οποίος με πίεζε από μέσα μου. Μία πρόθεση για αλλαγή και μία βαθιά ανάγκη να επαναπροσδιορίσω την επαγγελματική μου πορεία. Βρισκόμουν σε ένα μετέχμιο, αλλαγή καριέρας, αλλαγή επαγγελματικού πλαισίου και μαζί ένα ερώτημα που ζητούσε απάντηση. Πώς θέλω να υπάρχω επαγγελματικά με νόημα και αλήθεια. Υπήρχε ενθουσιασμός, αλλά και αβεβαιότητα. Δεν είχα όλες τις απαντήσεις, είχα όμως τη διάθεση να σταθώ με ειλικρίνεια απέναντι σε αυτό που αναζητούσα. Αυτό που επέτρεψε στο σπόρο να ανθίσει μέσα μου ήταν οι συνθήκες του πρόγραμμα. Ήταν η ομάδα, η mastermind team, που είπε και η Εύα, ο τρόπος δουλειάς, η πρακτική, η ασφάλεια. Το χώμα ήταν γόνιμο και ασφαλές. Η ομάδα αποτέλεσε ένα βασικό πυλώνα στήριξης. Η πρακτική με τις coaching συνεδρίες έδωσαν μορφή και κατεύθυνση. Δεν μείναμε στη θεωρία, υπήρξε βίωμα, ρυθμός, χώρος για δοκιμή, λάθη και μάθηση. Η ασφάλεια που ένιωσα μου έδωσε τη δυνατότητα να ρισκάρω, να δοκιμάσω, να εκτεθώ και να μάθω. Οι coaching συνεδρίες στο πρόγραμμα ήταν για μένα ένα χώμα που άντεχε το βάρος μου. Η διαδρομή φυσικά δεν ήταν χωρίς δυσκολίες. Υπήρξαν στιγμές που η πρόκληση ήταν έντονη, ειδικά όταν ήρθαν στην επιφάνεια προβλήματα υγείας. Εκεί χρειάστηκε να σταθώ αντιμέτωπη με τα όρια μου, την αντοχή μου, την ευαλωτότητά μου. Και όμως, μέσα από αυτές τις καταιγίδες, γεννήθηκαν σημαντικά aha moments. Έμαθα ότι μέσα μας υπάρχουν δυνάμεις που δεν τις ήξερα μέχρι να τις χρειαστώ. Έμαθα να ακούω το σώμα μου. Ανακάλυψα μία εσωτερική ψυχική ανθεκτικότητα που δεν είχα αναγνωρίσει μέχρι τότε. Αποδέχτηκα ότι δεν προχωρώ πάντα όπως φαντάζομαι. Αυτό που νιώθω ότι ορίμασε μέσα μου είναι η δύναμη. Μία ήσυχη, σταθερή δύναμη. Η ψυχική ανθεκτικότητα ως τάση ζωής. Η ικανότητα να στέκομαι, ακόμα και όταν τα πράγματα δεν είναι ξεκάθαρα. Να εμπιστεύομαι τον εαυτό μου, όχι γιατί τα ξέρω όλα, αλλά γιατί ξέρω ότι μπορώ να τα διαχειριστώ. Σήμερα αυτή η ποιότητα υπάρχει στον τρόπο που στέκομαι ως άνθρωπος και ως coach. Στέκομαι πιο σταθερά, πιο ανθεκτικά και πιο παρόντα. Και αυτό για μένα είναι ο καρπός αυτής της διαδρομής. Ο καρπός για μένα μοιάζει με ελιά, γιατί ρίζωσε βαθιά, έμαθε να αντέχει και να καρποφορεί, όχι χωρίς δυσκολίες, αλλά μέσα από αυτές. Σε ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Γι' αυτό εδώ το κορίτσι έχω επιφυλάξει να του δώσει το ωραίο του δίπλωμα ο πρόδρομος. Ο πρόδρομος Παπαβασιλείου, το άλλο μου μισό στην HRE, Managing Partner, CFO, FEO, COO και PPO και OO. OO. Και coach εννοείται. Θερμά συγχαρητήρια πολύ για όλη την πορεία και όχι μόνο για αυτή τη στιγμή. Για όλη την πορεία. Εννοείται. Χρήστο, η σειρά σου. Για τη γυναίκα του. Η σειρά του. Ναι, εννοούμε για τη γυναίκα. Εγώ την ευχαριστώ που είναι τόσα χρόνια δίπλα μου. Φωτογραφία. Τι να πω, παράδειγμα συζύγου, μητέρας, επαγγελματίας. Τώρα, επαναλαμβάνομαι, δεν είναι απίθανο. Όλοι μου εδώ οι coaches είναι παραδείγματα.
Είπε σε κάποιον ένα ότι δεν είναι παράδειγμα. Όλοι είναι παραδείγματα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο μας τύχημα εδώ σε αυτή τη σχολή. Και θα έλεγα στην καρδιά μας ολονών που συμμετέχουν σε αυτή την ωραία κοινότητα των εκπαιδευτών, όπως είναι ο Κοσβάς, όπως είναι η Όλγα, όπως είναι η Μαρία Χατζαγγελίδη, όπως είναι και η Άννα και φυσικά ο Πάνος που τον είδατε. Αυτή είναι η επιθυμία μας. Να κάνουμε, δεν ξέρω, να μπορούμε να κάνουμε ανθρώπους παραδείγματα. Φαίνεται ότι το καταφέρνουμε, γιατί έχουμε πάρα πολύ καλό υλικό. Και το 99% οφείλεται στους ίδιους. Εμείς κάνουμε 1%. Φαίνεται ότι είναι σημαντικό τελικά. Και να καλέσω την Αθανασούλη τη Χριστίνα. Όχι. Καλησπέρα και από μένα. Μέσα από το πρόγραμμα της Βαρβάρας μου βγήκανε και κάποια άλλα έτσι, κρυφά ταλέντα, όπως στην πορεία μου είπανε. Ναι, όπως της ηθοποιού. Ναι. Σκηνοθέτη καλύτερα. Και σεναριογράφου. Ναι. Χριστίνα μου, εδώ. Οπότε σήμερα είπα τη δική μου πορεία να σας την περιγράψω μέσα από ένα μικρό έτσι, παραμύθι. Μια φορά και ένα καιρό λοιπόν, κάπου το 2023. Μια ηλιόλουστη μέρα, ή τουλάχιστον έτσι θα ήθελα να είναι, γιατί τελικά έβρεχε λοξά, συνάντησα τυχαία τη Γεωπόνο Βαρβάρα. Είχε σκεφτεί ότι ήρθε η στιγμή να γίνω επίσημα καλλιεργητής. Όμως δεν ήξερε που έμπλεκε και με μεγάλη μαεστρία την απέφυγα. Όμως με σκέψη πολύ παρέμεινα μέχρι που την αναζήτησα εγώ πλέον, μόνη μου, ένα χρόνο μετά. Είχα πλέον αποφασίσει ότι οι συνθήκες μάλλον ήταν οι ιδανικές για να γίνω καλλιεργητής ή τουλάχιστον έτσι πίστευα. Πήρα λοιπόν ένα μικροσκοπικό σπόρο, τόσο μικρό που ήμουν σίγουρη πως αν φτερνιζόμουν θα τον έχανα πάλι. Με τελετουργική μεγαλοπρέπεια άνοιξα μια μικρή λακκουβίτσα στο χώμα και έβαλα το σπόρο μέσα. Έπειτα το σκέπασα απαλά, όπως σκεπάζεις ένα μωρό που προσπαθεί να κοιμηθεί και ήδη κλαίει επειδή το σκέπασες λάθος. Πότιζα το χώμα, έβαζα λίπασμα και με πολύ ενθουσιασμό έμπαινα κάθε φορά στον κήπο να δω το σποράκι αυτό να μεγαλώνει. Σε όλα αυτά είχα βέβαια και άλλους γύρω μου καλλιεργητές, άλλοι πιο κοντά και άλλοι πιο μακριά, αλλά όλοι μαζί βλέπαμε μαζί τα σποράκια μας να μεγαλώνουν, χωρίς επίκριση και σχόλια. Χαιρέμασταν τις επιτυχίες μας, απολαμβάναμε τις νέες επιλογές μας και με τις οδηγίες της Γεωπόνου Βαρβάρα συνεχίζαμε. Η φύση βέβαια είχε άλλα σχέδια. Άλλοτε εμφανιζόντουσαν κάτι περίεργοι γείτονες γάτι, που αποφάσισαν πως ο κήπος μου ήταν η νέα τους VIP τουαλέτα, και άλλοτε ερχόντουσαν ζυζάνια, βροχές και καταιγίδες, που ο Νόε θα ξανά φτιάχνε την κυβωτό του. Κάθε φορά, διατηρώντας την ψυχραιμία μου, με αναστοχασμό, περιέργεια, ανακάλυπτα νέα δεδομένα και με χιούμορ δημιουργούσα νέους στόχους, ώσπου μια μέρα έσκυψα να δω πώς θα έχει πάει αυτό το σποράκι. Και αυτό είχε γίνει λουλουδάκι, η μικρή μου Λεβάντα. Και μάλιστα είχε και άποψη. Το άρεμά της έφευγε από τον κήπο μου και απλωνόταν παντού. Κάπως έτσι άρχισα να καταλαβαίνω ότι δεν είναι πια το μικρό σποράκι, αλλά ένα έτοιμο λουλουδάκι που ήρθε να απλώσει το άρωμά του σε όλο τον κόσμο και κυρίως ήρθε για να μείνει. Ο σπόρος που διάλεξα είναι η Λεβάντα. Η Λεβάντα είναι καλοπιστικός και θεραπευτικός φαρμακευτικός θάμνος. Έτσι είδα και εγώ το coaching, ως μια καλοπιστική και φαρμακευτική θεραπεία στη ζωή μου. Επέλεξα να έχω για γεωπόνο του κήπου μου τη Βαρβάρα. Έναν άνθρωπο που από την πρώτη στιγμή που τη γνώρισα, την ξεχώρισα. Είναι το πρότυπο του ανθρώπου που θα ήθελα να έχω πλάι μου. Ο σπόρος Λεβάντας, μικροσκοπικός, αλλά γεμάτος δυνατότητα να καταφέρει να γεμίσει τον αέρα με ηρεμία και καθαρότητα. Το νου με επίγνωση και χώρο για γαλήνη, ώστε να ανθίσει το καλύτερο μέσα μου και όλο αυτό να μπορέσω να το μοιραστώ και να το δώσω σε άλλους. Μέσω του coaching ανατροφοδοτώ την ανθεκτικότητά μου, τη δύναμή μου να συνεχίσω να αγαπάω τους ανθρώπους, να πιστεύω σε αυτούς και στον καλύτερό μας σε αυτό, για μια κοινωνία με σεβασμό, αγάπη και ασφάλεια για όλους.
Πώς τα λες, αγάπη μου γλυκιά, είσαι εξαιρετική. Κύριε Πρόεδρε Παπαβασιλείου, δεν μπορείτε να μην δώσετε στην κυρία Χριστίνα Θανασούλη το πτυχίο της, διότι εσείς είσαστε και το κομβικός κρίκος, ναι, έτσι. Ωραία. Συγχαρητήρια, γλυκιά μου. Είσαι απίστευτη. Και χαίρομαι που ήρθες στο πρόγραμμα την εποχή που πραγματικά μπορούσες να έρθεις. Και αυτό είναι που είπες, όταν είμαστε έτοιμοι, έχουμε το ανοιχτό το μυαλό και παίρνουμε την καλύτερη απόφαση. Μόνο να το έχουμε ανοιχτό το μυαλό μας. Λοιπόν, πρόδρομε. Χριστίνα, συγχαρητήρια. Το μυστικό είναι η χημεία. Η Βαρβάρα είναι χημικός. Με τη Χριστίνα γνωρίστηκα πριν αρχίσει να ασχολείται με το coaching. Βρεθήκαμε σε ένα επαγγελματικό χώρο, όπου λόγω της χημείας καταλάβαμε ο ένας τον άλλον πολύ γρήγορα σε ένα δύσκολο περιβάλλον. Σιγά σιγά προχώρησε και ήρθε και έδεσε με τη χημικό, τη Βαρβάρα. Συγχαρητήρια. Εντάξει, η Χριστίνα είναι εξαιρετική και πολύ δυνατή μαχήτρια στη ζωή, στο επάγγελμά της και στην οικογένεια είναι ο άγγελός μας. Και να καλέσω την αγαπητή Λάουρα. Λαούρα, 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 Λαούρα. Καλώς την είναι, καλώς την είναι. Έφερε μικρό γλαστράκι. Διακριτικό. Αδιακριτικό. Όμορφο. Θα βάλω γυαλιά γιατί δεν βλέπω όταν διαβάζω. Να πω και καλησπέρα και χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας. Ξεκινάω και μπαίνω κατευθείαν στην ομιλία μου. Αν έπρεπε να περιγράψω το ταξίδι μου στο coaching, θα το περιέγραφα σαν έναν κήπο. Όχι απλώς έναν χώρο μάθησης, αλλά έναν χώρο ζωντανό οργανισμό. Έναν χώρο όπου νους, σώμα και ψυχή αρχίζουν σιγά σιγά να συναντιούνται και να λειτουργούν ως ολότητα. Μπήκα σε αυτό το πρόγραμμα με έναν απλό λόγο, για έναν απλό λόγο, γιατί θέλω να βοηθάω ανθρώπους να βρουν την αλήθεια που κρύβουν μέσα τους. Όχι την επιφανειακή, αλλά την ουσιαστική. Εκείνη που όταν την ανακαλύψεις, δεν χρειάζεται πια να παλεύεις για να αποδείξεις ποιος είσαι. Από την πρώτη στιγμή μέσα σε αυτόν τον κήπο ένιωσα ασφάλεια, αποδοχή. Μπορούσα να είμαι ο εαυτός μου και όταν μπορείς να είσαι ο εαυτός σου, τότε κάτι μέσα σου χαλαρώνει, δεν φαίνεται, αλλά τέλος πάντων, δημιουργεί, ανθίζει. Κουβαλούσα άγχος από μικρή. Ήταν σαν ένας σφιχτός αέρας μέσα μου. Στις συναντήσεις με την εκπαιδευτική μου ομάδα, αυτός ο αέρας δεν εξαφανίστηκε. Έγινε πιο απαλός, πιο γλυκός. Έμαθα να τον ακούω παρά να τον πολεμάω, αντί να τον πολεμάω. Το πρόγραμμα μου πρόσφερε γνώσεις και εργαλεία, αλλά το μεγαλύτερο δώρο ήταν άλλο, η ένωση. Η σύνδεση του μυαλού με το σώμα, του σώματος με τη ψυχή. Η αίσθηση ότι δεν χρειάζεται να είμαι δυνατή εξωτερικά, ενώ μέσα μου καταραίω. Δεν θέλω πια να παλεύω για το αυτονόητο. Δεν θέλω να συμβιβάζομαι με λιγότερο από αρμονία. Σήμερα βλέπω πιο καθαρά, ζω πιο συνειδητά, νιώθω πιο ασφαλής μέσα μου και ας μη μου φαίνεται. Αυτή τη στιγμή. Και το λουλούδι που είμαι σήμερα δεν είναι τυχαίο, είμαι ορχιδέα.
Μα έτσι πρέπει να είσαι, έτσι, το πιο σπάνιο. Είμαι η ορχιδέα. Θα σου πω γιατί όμως. Η ορχιδέα δεν ανθίζει όπου και όπου. Δεν επιβιώνει σε λάθος περιβάλλον. Χρειάζεται φροντίδα, φως, αγάπη, ισορροπία. Έχει λεπτότητα, αλλά και δύναμη. Και όταν ανθίζει, δεν το κάνει για να αποδείξει κάτι. Το κάνει γιατί βρίσκεται στο σωστό περιβάλλον. Έτσι θέλω να ζω, σε έναν κήπο όπου υπάρχει αρμονία, αγάπη, φως, αγκαλιά, αισιοδοξία, σε έναν κήπο όπου μπορώ να υπάρχω ολόκληρη. Ακούγεται ρομαντικό, αλλά έτσι είναι το coaching, η δημιουργία αυτού του κήπου. Ένας χώρος όπου κάθε άνθρωπος μπορεί να ενωθεί με τον εαυτό του, να σταματήσει να παλεύει και να αρχίζει να ανθίζει. Και εγώ θέλω να είμαι μέρος αυτής της καλλιέργειας, να κρατάω χώρο, να προσφέρω φροντίδα, να εμπιστεύομαι την διαδικασία. Γιατί όταν νου, σώμα και ψυχή συναντηθούν, τότε η άνθηση δεν είναι αγώνας, είναι φυσική συνέπεια. Βαρβάρα, σε ευχαριστώ. Έλα, μια και την αγκαλιάζεις και την αγκαλιάζεις. Εδώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Έτσι, πολύ. Κάτσε. Τώρα της δώσεις εσύ το πτυχίο της. Ήθελα όμως να ευχαριστήσω πάρα πολύ την ομάδα μου όλοι. Ο καθένας ξεχωριστά. Ναι. Άστα, δεν το θες πια. Αυτό το κρατάω. Όχι, την υπέροχη ομάδα που με υποστήριξαν ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Ο καθένας δηλαδή ξεχωριστά. Πόσα άτομα ήμασταν, 9. Ναι, ο καθένας ξεχωριστά με τον τρόπο του με υποστήριξαν καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος και ευχαριστώ πολύ. Και Βαρβάρα, παρόλο που θαυμάζω τον Αριστοτέλη, τον Σοκράτη, για μένα είσαι superstar. Γιατί με ενθαρρύνεις, με εμπνέεις και είσαι πάντα δίπλα μου. Σε ευχαριστώ για όλα. Δώσ' αυτό και το πάρω. Εδώ το πτυχίο σου, θα κάνω το δεύτερο και μαζί. Έτσι, άρχιτα και κάτι, και εγώ μαζί. Φωτογράφους, παρακαλώ. Έρχεται ο Δημήτρης. Τρέξε, τρέξε. Δεν είναι ωραίο έτσι με την οικογένεια, δεν είναι Θες να πεις κάτι για τη μαμά σου? Τίποτα, ότι είναι υπέροχη, πάντα τρέχει για μας, πάντα βρίσκει χρόνο για τον εαυτό της. Και αυτό που είπαμε και πριν, οι μαμάδες πάντα βρίσκουν χρόνο, τρόπο και τα καταφέρνουν όλα. Και είναι τρομερό, αλήθεια. Απορώ πώς το κάνετε, αλήθεια. Θα το κάνεις και εσύ, γλυκιά μου, όταν θα έρθει η ώρα σου, μην ανησυχείς. Το έχουμε στη φύση μας, παιδί μου, είναι εδώ αυτό, υπάρχει. Έχουμε την Χριστίνα Τιτζιλιμπόκου. Καλώς ήρθες, Χριστίνα. Ευχαριστώ. Φέτος, λοιπόν, καλλιέργησα έναν κήπο. Όχι έναν ιδανικό κήπο, αλλά έναν αληθινό. Με χώμα, αγκάθια, καταιγίδες και καρπούς. Έναν κήπο που μου έμαθε ότι η ανάπτυξη δεν είναι στιγμιαία, είναι μια διαδικασία που θέλει φροντίδα, υπομονή και πίστη. Και σήμερα θέλω να σας μιλήσω για αυτόν τον κήπο. Ο σπόρος μου ήταν η ανάγκη για ανάπτυξη. Ήθελα να εξελιχθώ ως άνθρωπος και ως επαγγελματίας. Να γίνω καλύτερη στο να επιλέγω τους κατάλληλους συνεργάτες στην εταιρεία μου, την Being Essential, και να μπορώ να στηρίζω την ομάδα μου όταν χρειάζεται. Αυτοί ήταν οι λόγοι που με έκαναν να μπω στο ταξίδι του coaching. Από την αρχή έφερα μαζί μου μία πρόθεση, να μάθω να ακούω πραγματικά. Όχι μόνο να ακούω λέξεις, κυρίως να ακούω πίσω από τις λέξεις, κάτι που συνδέεται άμεσα και με το active listening, μία από τις βασικές δεξιότητες του ICF. Ήθελα να μάθω να δημιουργώ χώρο για τους άλλους, να καλλιεργώ εμπιστοσύνη και ασφάλεια και να είμαι παρούσα, χωρίς να προσπαθώ να ελέγξω το αποτέλεσμα. Το χώμα που κράτησε το σπόρο μου ήταν η ασφάλεια που ένιωσα μέσα στο πρόγραμμα, η ομάδα, οι συζητήσεις, η πρακτική, ο τρόπος δουλειάς.
Όλα αυτά δημιούργησαν τις συνθήκες για να μπορέσω να ριζώσω και να αρχίσω να αναπτύσσομαι. Κάθε συνεδρία ήταν σαν να προσθέτουμε λίπασμα στο χώμα. Η ανταλλαγή εμπειριών, η ανατροφοδότηση, η αίσθηση ότι μπορώ να κάνω λάθη και να μάθω από αυτά, όλα αυτά με βοήθησαν να χτίσω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και στους άλλους. Και δεν ήταν όλα εύκολα. Ταυτίστηκα πάρα πολύ με τη Γογό πριν που έλεγε ότι έτρεχε στα δωμάτια των ξενοδοχείων με τα λάπτοπ για ένα 5ωρο στριμωγμένο. Η μεγαλύτερη δυσκολία μου ήταν ο χρόνος. Παράλληλα με τις επαγγελματικές μου υποχρεώσεις ως partner της Being Essential, υπεύθυνη για το εμπορικό κομμάτι και τα αποτελέσματα της εταιρείας, έπρεπε να αφιερώσω χρόνο στο πρόγραμμα. Αυτό δημιούργησε πίεση και πρόσθετο άγχος. Κάποια στιγμή, όταν ήμουν εγώ ο coachee, έβαλα το άγχος μου στο τραπέζι και εκεί ήρθε το aha moment. Συνειδητοποίησα ότι το άγχος μου δεν προερχόταν από το φόρτο εργασίας, αλλά από κάτι βαθύτερο, από το ότι δεν ζούσα τη ζωή που πραγματικά ήθελα να ζω. Από εκεί ξεκίνησε μια διαδικασία σημαντικών αλλαγών, τόσο για μένα όσο και για τη δομή της εταιρείας, μέχρι να φτάσω σε κάτι που σήμερα είναι πολύτιμο για μένα, την ηρεμία. Η ηρεμία είναι η αξία και η στάση ζωής που κρατώ από αυτό το ταξίδι. Και γι' αυτό επέλεξα το bonsai. Για μένα το bonsai συμβολίζει το zen, την ηρεμία. Αναπτύσσεται αργά και σταθερά και μόνο να το κοιτάς σε ηρεμή. Αυτό είναι το αποτύπωμα που θέλω να αφήνω εγώ ως coach στους coaches. Να τους βοηθώ να βρίσκουν το δικό τους χώρο ηρεμίας και ανάπτυξης. Το bonsai μου θυμίζει ότι η ανάπτυξη μπορεί να είναι αργή, αλλά είναι ουσιαστική. Και ότι η ηρεμία είναι η βάση για να ανθίσουμε. Σήμερα όλοι μαζί φτιάχνουμε ένα συλλογικό κήπο. Ένα κήπο γεμάτο αξίες και στάσεις που ανθίζουν μέσα μας. Και το δικό μου bonsai είναι η υπενθύμηση ότι το coaching δεν είναι μόνο δεξιότητες, είναι τρόπος ζωής. Είναι η τέχνη να είσαι παρόν, να ακούς, να δημιουργείς χώρο για τον άλλον και πάνω απ' όλα είναι η τέχνη να καλλιεργείς την ηρεμία μέσα σου για να μπορείς να την προσφέρεις και στους άλλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κωστή μου για τα 30 χρόνια που αντέχει τις τρέλες μου και όλους εσάς για την υπέροχη κοινότητα που είμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Όλγα μου, θα δώσεις μια και θα έχεις την τιμή να δώσεις της κυρίας Χριστίνας εδώ το δίπλωμά της. Και εγώ να πω, το bonsai εδώ, το bonsai. Χριστίνα, συγχαρητήρια. Πραγματικά αυτό που έκανες ήταν ένας άθλος, το ξέρω, σε έζησα από κοντά, είσαι απίστευτη, μπορείς. Εύχομαι η ζωή να είναι λιγότερο, να είναι λίγο πιο καλόκαρδη μαζί σου και να πάνε τα πράγματα, γιατί έχεις περάσει πάρα πολλά τώρα τελευταία. Συγχαρητήρια για τα καινούργια γραφεία και να είναι πάντα τυχερά. Για τη Χριστίνα αυτό θέλω να πω, ότι είναι μια εξαιρετική επαγγελματίας που και αυτή το how she does it της ταιριάζει απίστευτα και μπορώ να πω ότι είναι τιμή μου που επέλεξε το πρόγραμμά μας για να συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα και να δώσει έτσι και μια πιο απαιτητική διάσταση, θα έλεγα, στα πάντα και εύχομαι να ανταποκριθήκαμε στις προσδοκίες σου, κυρία μου. Και να καλέσουμε και το σύζυγο, παρακαλώ, να βγάλετε φωτογραφία. Έλα, Κωστή, έλα. 30 χρόνια. Σ' αρέσει να το κρατάει. Ευχαριστούμε. Τι να κάνω, δήλωση. Όλοι είπαν, εσύ δεν θα πεις. Πρόσεξε, τι θα πεις. Άνθρωπο ήσυχο. Κυκλοφοράνε κάτι βιντεάκια στο YouTube, δεν ξέρω αν τα έχετε δει, που είναι με AI. Και έχει πάντα ένα μωράκι που το ρωτάει ο ρεπόρτερ. Ποιος κάνει κουμάντο στο σπίτι, και λέει η μαμά. Γιατί θα δει μόνο η μαμά, λέει, η μαμά σου έβγαινε. Τα 30 χρόνια ήταν και δεν λήγουν εδώ τα 30, έτσι. Φέτος γιορτάζουμε τα 30, τον Ιούλιο. Σοβαρά. 30, ναι, και εμείς. Ήρωες. Αγαλματάκι θα σας πω. Εντάξει. Από Μαρμαράκι Διονύσου θα σας το κάνω. Ναι, ήταν και είναι υπέροχες στιγμές που ζούμε με τη Χριστίνα, πραγματικά, γιατί το δύσκολο, νομίζω, σε ένα ζευγάρι είναι να ταιριάξει εκτός από την κοινωνική του ζωή και την οικογένειά του και επαγγελματικά. Και εμείς 30 χρόνια είμαστε και επαγγελματικά μαζί, ναι. Ο Τέντζερης και το καπάκι. Είμαι σίγουρη.
Συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Και χαίρομαι που του Βαλεντίνου εδώ σας ταιριάζει μια χαρά. Πες, πρόεδρο. Συγχαρητήρια, Κωστή. 30 χρόνια και να γίνεις και αγαλματάκι στο τέλος, όπως και εγώ. Εντάξει, φτάνουμε κοντά στο τέλος. Να καλέσω την Παναγιωτοπούλου Κέλλη. Η κοριτσάρα μου εδώ πέρα, η οποία με έχει βοηθήσει απίστευτα σε όλη την οργάνωση. Παρακαλώ, πριν πάρει το πτυχίο της, ένα χειροκρότημα στην Κέλλη την Παναγιωτοπούλου. Σε αυτήν να πείτε για τις ευχές της, τις ευχές που πήγατε από το ωραίο εδώ. Όλο το κοντεκόρ το φτιάξαμε μαζί με δικές της προτάσεις και τις ευχούλες, παρακαλώ. Τις έγραψε μόνη της με τα χεράκια της. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Να πω για το δικό μου story. Ο δικός μου κήπος ξεκίνησε με ένα σπόρο που φύτρωσε μέσα από μία πολύ βαθιά ανάγκη, την ανάγκη για μία νέα πραγματικότητα. Ο σπόρος μου δεν ήταν άλλος από την επιθυμία μου για αλλαγή πορείας, μια επαγγελματική και προσωπική αναγέννηση. Ένιωθα την ανάγκη να ενδυναμωθώ, να βρω μία διέξοδο από το χθες και να χτίσω ένα αύριο που να με εκφράζει αληθινά. Αυτός ο σπόρος βρήκε έφορο έδαφος στην ομάδα μας. Η σύνδεση με εσάς, τους συνοδοιπόρους μου και τους ακαδημαϊκούς καθοδηγητές ήταν το χώμα που με κράτησε σταθερή. Βέβαια, κάθε κήπος χρειάζεται και το λείπασμά του για να ανθίσει και για μένα αυτό ήρθε την πιο κρίσιμη στιγμή μέσα από την αναγνώριση και τη στήριξη της Γεωπόνου, της καπετάνισσάς μας της Βαρβάρας και κρατώ στο μυαλό και την καρδιά μου τα λόγια ενός από τους αξιολογητές μας, που ήταν η όθηση που χρειαζόμουν. Η Βαρβάρα το κατάλαβε και μου τα επικοινώνησε την κατάλληλη στιγμή και αυτή ήταν η στιγμή που αισθάνθηκα πως κάποιος είδε την αξία μου και την πίστεψε και ήταν το φως που με έκανε να ψηλώσω. Φυσικά υπήρχαν και αγκάθια και η διαδρομή μου είχε κάποια δύσκολα μαθήματα και ένα από αυτά ήταν ότι έπρεπε να παλέψω με την πεποίθηση ότι το δίκαιο πρέπει πάντα να κερδίζει. Έμαθα ότι η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται πάντα στη διεκδίκηση, αλλά στο να ξέρεις πότε να αφήσεις τα πράγματα να φύγουν και, όπως λένε οι φίλοι μας οι Άγγλοι, when to let it go. Κατάλαβα ότι το να κρατάς το δίκιο σου μπορεί μερικές φορές να σε εμποδίσει από το να δεις την αλήθεια. Σήμερα ο καρπός που κρατάω στα χέρια μου έχει τη γεύση της αποδοχής και της συγχώρεσης. Ορίμασε μέσα μου η συμφιλίωση με τον εαυτό μου και με τους άλλους και ο καρπός μου είναι η απόφαση να ζήσω αυτή τη νέα καθημερινότητα που ονειρεύτηκα. Μια πραγματικότητα που η δική μου ενδυνάμωση γίνεται γέφυρα για να βοηθήσω τους άλλους. Τους ανθρώπους που θέλουν να βρουν και εκείνοι το δικό τους δρόμο. Φεύγω από εδώ με ένα κήπο που ξέρει πια πώς να ανθίζει, όποιο και αν είναι το χώμα και όποια και αν είναι η καταιγίδα. Κρατώ στα χέρια μου σήμερα μία ορτανσία. Τη διάλεξα γιατί για μένα συμβολίζει τη διάβγεια. Και όπως η ορτανσία χρειάζεται καθαρό νερό για να διατηρήσει τα χρώματά της ζωντανά, έτσι κι εγώ χρειάστηκε να καθαρίσω το δικό μου τοπίο. Και η διάβγεια που κέρδισα είναι η ικανότητα να βλέπω πέρα από το δίκαιο ή το άδικο και να αναγνωρίζω τι μου ανήκει και τι πρέπει να αφήσω να φύγει. Φεύγω από εδώ πιο ελεύθερη, πιο σίγουρη και με ένα κήπο που έχει χώρο για να μεγαλώσει. Και για μένα σήμερα δεν είναι ότι παίρνω απλά ένα πτυχίο, είναι ότι παίρνω την ευθύνη να ανθίσω ίδια, ώστε να μπορώ να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους να βρουν το δικό τους δρόμο. Και σας ευχαριστώ που γίνατε μέρος αυτής της δικής μου πραγματικότητας. Μετά θα γίνεις και άγαλμα. Και σου δώσω εγώ το πτυχίο σου. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, γλυκιά μου. Και θα... Έλα και εσύ πρόεδρο με από εδώ. Το κάμερα που Κοσμά, έλα και εσύ.
Όλους τους 20. Ναι. Έχω φαϊνές ιδέες. Τι να κάνουμε. Γι' αυτό με αγαπάνε. Δίπλα μου, Κοσμά, δίπλα μου, σε παρακαλώ. Εδώ, στήριγμα. Τι να πω εγώ τώρα για την Κέλλη. Θα λέω εγώ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η Κέλλη όντως ξεκίνησε διστακτικά. Κοσμά. Και έχει εξελιχθεί σε έναν άνθρωπο που νομίζω και η ίδια καταλαβαίνει ότι μπορεί να κάνει περισσότερα από αυτά που νόμιζε. Σίγουρα. Έτσι. Και νομίζω ότι αυτό είναι το δώρο που έχω πάρει κι εγώ. Γιατί αυτό θέλουμε εμείς εδώ, και ο Κοσμάς και εγώ και η Όλγα και όλοι που συμμετέχουμε σε όλο αυτό το πράγμα, και ο πρόδρομος, είναι να βγάζουμε το καλύτερο των ανθρώπων. Και σε όλους το έχουμε πετύχει αυτό. Είναι αλήθεια! Για πείτε! Είναι αυτό. Πες, Κοσμά. Συγγνώμη, αλλά και αυτό το καλύτερο που βγαίνει επιβεβαιώνει για τη συνεχή μάθηση ακόμη και αυτών που διδάσκουν. Γιατί πραγματικά απόψε, τουλάχιστον εγώ, έμαθα πάρα πολλά ακούγοντας την κάθε μια. Έτσι είναι, δηλαδή αυτό το ξεχωριστό που δίνει. Και εγώ να πω ότι ήδη υπάρχουν μέσα μας. Το θέμα είναι ότι προσπαθούν να αναγνωριστούν και να τα βγάλουμε από μέσα. Οπότε, εγώ χαίρομαι που μέσα από το coaching και μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια κάπως βρίσκεται όλοι μας ήδη πράγματα που υπάρχουν μέσα μας και δεν τα ξέραμε. Και να καλέσω τη Μάρο τη Μαρκουλάκη. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, σημασία έχει να εφαρμόζουμε αυτό που μαθαίνουμε. Γι' αυτό θα σας παρακαλέσω όλους, αφού είμαι τελευταία, θα σηκωθείτε όλοι όρθιοι, θα χτυπήσετε παλαμάκια και θα κινηθείτε στη θέση σας, έτσι για να κινήσουμε λίγο την ενέργεια. Να νιώσουμε λίγο ζωντανοί. Πάμε! Είστε καταπληκτικοί όλοι. Ευχαριστούμε πολύ για την αντοχή σας, για τη συμμετοχή σας και για την υπομονή να μας ακούσετε όλες. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα το πρόγραμμα με μία πρόθεση, το πώς θα βρω τη δύναμη να στηρίξω τους άλλους. Για μένα πάντα ήταν ένα ζητούμενο σημαντικό. Το πώς να τους στηρίξω να βρουν το δικό τους δρόμο μέσα στην αβεβαιότητα. Χρειάστηκε λοιπόν για αρκετό καιρό να προβληματιστώ και να το φέρω μέσα στο σεμινάριο το πώς μπορώ να είμαι παρούσα χωρίς να δίνω λύση. Να τιθασεύσω αυτήν την ανάγκη κάθε φορά να βοηθήσω τον καθένα δίνοντάς του εγώ τη δική μου λύση. Η Βαρβάρα, η ομάδα μας στο CSTP 9, η ομάδα του Mastermind και η Χριστίνα, η VIP κοινότητα και ο τρόπος που δουλέψαμε ήταν το γόνιμο έδαφος. Ένα ασφαλές, δομημένο και γεμάτο πράξη περιβάλλον. Άνθρωποι που μοιραστήκαμε ιστορίες μεταξύ μας, κάναμε ειλικρινή ανατροφοδότηση, κρατήσαμε χώρο όπου χρειάστηκε. Οι συνεδρίες, οι ατομικές συναντήσεις, οι στοχευμένες ασκήσεις ήταν τα θρεπτικά συστατικά για το χώμα για να ριζώσει ο σπόρος. Η ασφάλεια που προσφέρθηκε βοήθησε αυτό το σπόρο να ριζώσει. Η προσπάθεια χωρίς επίκριση, τα λάθη που είναι μέρος της μάθησης, η σιωπή που γίνεται χώρος για ανακάλυψη. Οι δυσκολίες πολλές. Υπήρξαν στιγμές που η αμφιβολία φύτρωσε ισχυρή. Δεν θα τα καταφέρω. Δεν είναι στο δικό μου προφίλ το coaching τελικά. Η αυτεπίκριση όταν έκανα λάθος. Η ανάγκη να ελέγχω τη συζήτηση. Η δυσκολία στο να μένω με την αβεβαιότητα του άλλου. Κάποιες ασκήσεις που κάναμε ανοίξανε πληγές. Η αντίδρασή μου ήταν να κλειστώ και να αναρωτηθώ. Οι καταιγίδες ήρθαν με ένταση. Το feedback, τα προσωπικά όρια που επεκτείνονται,
Οι στιγμές εσωτερικής εξάντλησης, στην προσπάθεια να επιτύχεις όλο αυτό. Υπήρξαν και υπέροχες στιγμές. Οι αστραπίες λάμψης. Το να είμαι παρούσα με αυθεντικότητα έχει περισσότερη αξία από το να έχω απαντήσεις και να δίνω λύσεις. Ότι η πραγματική αλλαγή προκύπτει όταν δημιουργώ χώρο για τον άλλον να βρει τη δική του αλήθεια. Έμαθα να αναγνωρίζω πότε τα αγκάθια είναι δικά μου μοτίβα και πότε είναι μέρος της διαδικασίας του άλλου. Και αυτό άλλαξε τον τρόπο που εργάζομαι και εγώ πλέον σήμερα. Ο καρπός ορίμασε και σιγά σιγά έγινε μια σταθερή ποιότητα. Εμπιστοσύνη στη διαδικασία. Προς τον άνθρωπο, προς τη σχέση, προς το χρόνο της αλλαγής. Έγινα πιο σταθερή στο να δημιουργώ χώρο όπου οι άνθρωποι ανακαλύπτουν τη δική τους δύναμη, πιο ξεκάθαρη στις ερωτήσεις που ανοίγουν τους δρόμους, πιο θαραλέα για να αναλαμβάνω την ευθύνη της παρουσίας μου χωρίς να δίνω έτοιμες λύσεις. Αυτή η αξία, η ενδυνάμωση, έγινε ένα κομμάτι του τρόπου που υπάρχω ως άνθρωπος και ως coach. Για μένα το λουλούδι μου είναι το English Rose, η καλετζούλα. Είναι ένα άνθος που για μένα είναι το σύμβολο της ενδυνάμωσης. Δεν φωνάζει για προσοχή, αλλά στέκεται με χάρη, δείχνοντας πως η αληθινή δύναμη είναι ήσυχη, με αυτοπεποίθηση, που θρέφει τους άλλους να ανθίσουν με τη δική τους φωνή. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον κήπο εδώ, για. Θα βγάλουμε και τη φωτογραφία του κήπου εδώ. Κοίτα με, Χρυσούλα μου. Και επειδή κάποιοι έχουμε κάνει και το level 2, είναι αυτό που λέμε to be continued. Περιμένετε μας. Έλα, Θυμάρα. Γιατί έχει συνέχεια, αλλά δεν το λέω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, πες για τη Μάρο. Για τη Μάρο, για τον καθένα θα πω ότι είναι μια εξαιρετική εμπειρία και τώρα που ξαναβλέπουμε όλες τις κυρίες, πραγματικά είναι ένα δώρο. Και θέλω να πω κάτι και για το πρόγραμμά σου και για τους σπόρους που έχεις εισάγει από την αρχαιοελληνική φιλοσοφία με αντίφαση σοκρατική, διαλεκτική κτλ. Που το κάνει πολύ ξεχωριστό. Οπότε πρέπει να τονιστεί γι' αυτό. Συγχαρητήρια, Μάρο. Ασφαλώς. Εύελιν, πού είναι η αδερφή? Πού είναι? Εύελιν. Εγώ να πω για τη Μάρο, ότι η Μάρο είναι μια επαγγελματίας σε μια πολύ σκληρή πολυεθνική εταιρεία. Έτσι, και τα καταφέρνει και είναι ένας άνθρωπος, ρε παιδί μου, που βλέπει το θετικό. Δεν αφήνεται να τον παρασύρει, ας πούμε, το αρνητικό. Και όντως, δηλαδή, πέρασε δυσκολίες για να κάνει αυτό το πρόβλημα. Και ήταν έτσι ένα στυλ. Τώρα δεν μπορώ. Πού είναι η Μάρο, χαμένη. Το Δωρούλη. Εδώ είμαι. Και έχει ξεκινήσει, ας πούμε, και κάνει. Και τα έδωσε όλα. Εκεί που δεν το περίμενα, δηλαδή. Τελείωσε. Δεν το περίμενα και ξαφνικά μου το φέρνει όλα. Και πορτοφόλιο και ασκήσεις και συνεδρίες. Τα έφερε όλα. Οπότε δεν μπορούσα να μην την εδώ, να την έχω εδώ μαζί μας να πάρει το δίπλωμά της. Και σίγουρα σε λίγο θα πάρει και το level 2. Αφού μου φέρει μια σωστή συνεδρία. Λοιπόν, Εύελιν, τι θέλεις να πεις για την αδερφούλα σου? Καλησπέρα καταρχάς σε όλους. Χάρηκα που βρίσκομαι μαζί σας σήμερα. Αυτό που έχω να πω είναι τι σημαίνει η αδελφή μου για μένα. Ακούσαμε τα παιδιά για τις μητέρες, τους συζύγους για τις συντρόφους. Θα πρέπει να πω κι εγώ λοιπόν για την αδελφή μου, τι σημαίνει η αδελφή μου για μένα. Τα έχω γράψει. Εσύ να κλάψεις. Δύο σκύλους που μετά. Δύο σκύλους είναι στο
Λοιπόν, η αδελφή μου σημαίνει για μένα πάρα πολλά πράγματα, ταυτόχρονα και σε βάθος χρόνου. Πολύ χρόνου. Είναι ο καθρέφτης μου, καταρχάς. Κάποια πράγματα που ξέρει από παλιά, που βλέπει όλες τις πλευρές του αλουνού, που κανένας δεν τις έχει δει όλες μαζί συγκεντρωμένες. Είναι το στήριγμα. Παρούσα στις δυσκολίες, ακόμη και όταν δεν συμφωνούμε. Σύντροφος μνήμης. Μοιραζόμαστε κοινές εμπειρίες, ιστορίες και βασικότατα τις οικογενειακές μας ρίζες. Είναι ο αντίλογος. Προκαλεί, θυμώνει και θυμώνεις, αλλά και σε βοηθά να οριμάσεις. Αγάπη χωρίς όρους. Όχι πάντα εύκολη ή γλυκιά, αλλά βαθιά και ανθεκτική. Με λίγα λόγια, η αδελφή μου είναι κομμάτι της ταυτότητάς μου, αλλά έχουμε μεγαλώσει μαζί και συνεχίζουμε να επηρεάζουμε μία την άλλη. Για την επιτυχία της είμαι πάντα σίγουρη και για μένα αποτελεί αυτό που εκείνη επιζητά να βοηθήσει όλους τους υπολείπους. Το στήριγμα, το σιωπηλό. Κρατάω έτσι αυτή την ενέργεια, αυτή τη συγκίνηση, αυτό το συναίσθημα που νιώθουμε όλοι της ζεστασιάς μεταξύ μας και θέλω να δώσω άλλα 2 βραβεία. Έχουμε 2 cohort σήμερα. Έχουμε το CSTP 8 και το CSTP 9. Τι σημαίνει αυτό? Στο CSTP πάντα δίνω ένα βραβείο. Ευχαριστώ, Χριστιανά. Ένα βραβείο συνέπειας, αφοσίωσης και έξτρα προσπάθειας. Δεν το ξέρουν οι φοιτήτριες του 9, αλλά η φοιτήτρια του 8 το ξέρει, γιατί το πήρε πέρυσι, εσύ. Θα στο ξαναδώσω φέτος, γιατί μου είχες πει πέρυσι ότι ήσουν πολύ στεναχωρημένη που δεν ήταν οι συμμαθητριές σου κοντά. Τώρα έχεις την Εύα δίπλα. Έτσι, οπότε θέλω να σου το ξαναδώσω, έτσι ώστε να σε ξεχειροκροτήσει η Εύα, η συμμαθήτριά σου. Απονέμεται στην Ειρήνη Αγγελιδάκη, γύρνα εδώ. Τι σημαίνει αυτό το γραφείο? Σημαίνει ότι όταν κάποιος κάνει την παραπάνω προσπάθεια πρέπει να βίβεται. Και όπως το θέλει ο καθένας για τον εαυτό του να συμβαίνει στην κοινωνία, τουλάχιστον εμείς μπορούμε να το κάνουμε. Συγχαρητήρια, Ειρήνη μου γλυκιά. Ήτανε δύσκολα για σένα όλα αυτά, αλλά όλα είναι καλά. Αυτό το κορίτσι δηλαδή, αν είναι παράδειγμα, δεν το συζητώ καθόλου. Πες κάτι. Τι να πω, δηλαδή. Τη Βαρβάρα την ευχαριστώ πάρα πολύ, όχι μόνο για το πρόγραμμα και από παλαιότερα έτσι, που είχαμε γνωριμία, με στήριξε πάρα πολύ και με βοήθησε να φτάσω εδώ που έχω φτάσει μέχρι στιγμής. Δηλαδή, είναι πραγματικά ο μέντορας μου, την αγαπώ βαθιά και την εκτιμώ. Πραγματικά, την ευχαριστώ πολύ. Έχει φτάσει, έχει προχωρήσει εκεί που δεν το τον ονειρευόμαστε. Αλλά το κατακτήσαμε, έτσι. Μπράβο, κορίτσι μου. Και όχι, καλά, δεν το συζητώ. Ας κάνουμε καμιά παύση. Αλλά έχουμε μπροστά μας δρόμο. Μπράβο, κορίτσι μου, γλυκό. Μπράβο. Την άλλαξε στην οπτική. Πες το. Της άλλαξε στην οπτική γωνία. Γηπαιδικά θα το πω, αν και στεναχωρημένος Παναθηναϊκός. Έτσι. Λοιπόν, όταν ξεκίνησε και σε γνώρισε, ήταν σε μία θέση στο γήπεδο, γωνία πίσω μακριά. Τώρα είναι μέσα στο γήπεδο. Και φταίς εσύ γι' αυτό. Και παίρνα καμιά βόλτα και από τον Παναθηναϊκό, μήπως βοηθήσεις σαν coach. Τι να πω, ο σύζυγός μου είναι Παναθηναϊκός, τα παιδιά μου είναι Ολυμπιακός, τι να κάνω, έχω δίλημμα. Αλήθεια. Ναι, σωστό, ανάποδα το είπα. Τέλος πάντων, παιδιά, έχω πιει 2 ποτήρια κρασί. Αυτά. Και δεν έχω φάει. Λοιπόν, το CSTP 8. Τώρα το CSTP 9. Δεν το ξέρει καμία σας. Ποια θα πάρει το βραβείο. Το βραβείο συνέπειας και αφοσίωσης. Λοιπόν, το βραβείο συνέπειας, αφοσίωσης και έξτρα προσπάθειας. Θέλετε να μάθετε ποια θα το πάρει? Και θέλω να καλέσω στο βήμα την Άννα την Κυρίκου και τη Μαρία Χατζηγελίδη, γιατί ξέρω πόσο θα ευχαριστηθούν να δώσουν αυτό το βραβείο. Το πούμε και 3 μαζί. Έλα. Και το βραβείο πάει στην Γκέλη Παναγιωτοπούλου.
Εγώ την να πω, είμαι περήφανη, την έχω πάρει μαζί μου με το έτσι θέλω είμαι φέτος στο Communication Committee. Είμαι η μόνη επιτροπή που έχω 5 άτομα και λέω θέλω και τη Γέλη. Συγχαρητήρια. Ήμουνα σίγουρη ότι θα το έπαιρνες εσύ. Πάρε εδώ. Τι να πω, για την Κέλλη έχω να πω ότι είχε φοβερές απορίες. Και δεν είχε μόνο απορίες, δεν πίστευε στις δυνάμεις και στον εαυτό της. Οπότε σου έλεγε, ναι, αλλά αυτό που μου λέτε τώρα, εγώ δεν το καταλαβαίνω. Μήπως θα πρέπει να ήταν κάπως αλλιώς. Εντάξει, Κέλλη. Χρειάζεται μόνο να πιστέψεις στις δυνάμεις σου, τις είπαμε όλοι. Να πιστέψεις ότι μπορείς, ότι θα τα καταφέρεις. Και το μοναδικό πράγμα που χρειάζεσαι είναι να αλλάξεις και εσύ την οπτική σου γωνία. Να δεις τα πράγματα λίγο διαφορετικά για να ανοίξει λίγο ορίζοντας. Και το κατάφερε. Και πολύ γρήγορα. Και το βραβείο αυτό πρέπει να πούμε, δεν πάει μόνο στην Κέλλη, πάει και στο Γιαννάκη, που ήταν μόνιμα στα πόδια της Κέλλης. Σε όλα τα μαθήματα. Εντάξει, όχι, εκτός από τα Σάββατα. Μόνο στα βραδινά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι πραγματικά προσπάθησα πάρα πολύ να μην χάσω ούτε ένα λεπτό από τα μαθήματα. Παρόλο που κάποιες φορές, όπως έλεγε και εγώ, έλεγα πω να ακυρωθεί, τώρα δεν αντέχω καθόλου με πτώμα. Αλλά όταν έμπαινα μέσα στο μάθημα, η ενέργεια ήταν τρομερή και το μυαλό μου πραγματικά ξέφευγε και ήταν σαν να τα έχω αφήσει όλα πίσω, να έχει σταματήσει ο χρόνος για όλα τα υπόλοιπα και τα πάντα να περιμένουν. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και ευχαριστώ. Είπε ο ICF κοντά και μαζί και κοντά. Είναι το μότο για φέτος. Έτσι αισθάνομαι ότι είμαστε κι εμείς εδώ, είμαστε μαζί και κοντά. Βαρβάρα, είμαστε μαζί, είμαστε κοντά σου, είμαστε εδώ για σένα. Εγώ αισθάνομαι ότι είμαι εδώ για σένα. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Έχω πάρει πάρα πολύ δύναμη. Θα πω χαρακτηριστικά μια φράση που λέει ο άντρας μου. Ο άντρας μου λέει, πριν από 3 χρόνια δεν είχες τίποτα. Τώρα έχεις το coaching. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, μια φωτογραφία. Δημήτρη μου, θα μας βγάλεις μια φωτογραφία εδώ. Κοσμά, Όλγα, ελάτε. Ελάτε, είμαστε το team που έχουμε συνεισφέρει στην πρόοδο των ανθρώπων, εδώ. Ελάτε. Και εννοείται ότι θα βγάλουμε μετά μια φωτογραφία όλοι μαζί. Μη μου φύγετε, έχουμε και άλλες εκπλήξεις. Βέβαια, τι. Έχουμε και άλλες εκπλήξεις, να ξέρετε. Πρέπει να κόψουμε την πίτα μας και μετά η Βαρβάρα θέλει να χορέψει, να ξέρετε. Εγώ πριν πάμε όμως στην πίτα μας, θέλω να πω κάτι. Μπράβο. Σας δώσαμε να διαλέξετε μία ευχή. Μήπως κάποιος πέτυχε την ευχή που έγραψε ή όχι? Εγώ δεν πήρα ευχή, κυρία Βοηθέση. Πότε εδώ πήρανε? Όχι οι ευχές με τις καρδούλες. Βασικά οι ευχές με τις καρδούλες πώς σας φάνηκαν? Εμένα δεν υπήρχε. Κάτσε να σου πω τη δικιά μου. Θα σπάσω εγώ το τέτοιο πρώτη. Ναι. Τώρα θα πάρω το λόγο χωρίς να μου το δώσει ο Βαρβάρας. Η Βαρβάρα. Θα τον πάρω μόνος μου. Κάποια στιγμή. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έχω παρακολουθήσει καμιά 10 τέτοιες συνάξεις. Έτσι. Στη μία από αυτές ήμουν και εγώ απόφοιτος. Τελικά νομίζω ότι δεν είναι δίπλωμα coaching. Είναι δίπλωμα μεταμόρφωσης. Δηλαδή πάντοτε όταν τελειώνει η ομάδα, στο τέλος διαπιστώνει ότι έχει μεταμορφωθεί. Όταν ανεβαίνουμε και με το χαρτί στο χέρι, εδώ και αρχίζουμε και διαβάζουμε αυτά που έχουμε γράψει, προσέξτε το πάντοτε έτσι κάνει το χαρτί. Έχει πολύ συναίσθημα. Και μια ιστορία για τη Βαρβάρα που δεν καταλαβαίνει τι έχει κάνει. Σήμερα το πρωί είπαμε 3 η ώρα να έρθουμε εδώ. Στις 2:30 επέστρεψα εγώ από τον καφέ, αφού έκανα 2-3 πραγματάκια το πρωί. Πήγα ήπια τον καφέ μου μαζί με τον Οδυσσέα και στις 2:30 πήγα στο γραφείο να την βρω για να ετοιμαστούμε να φύγουμε. Και μου λέει, πω, δεν έχω κάνει τίποτα. Αυτό που δεν είχε κάνει ήταν να φτιάξει τις φόρμες που σας είπε στην αρχή, όπου έχω ξεχάσει κάτι φόρμες. Δεν ξέρω ποιες φόρμες ήταν. Κάποιες φόρμες, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή είναι η Βαρβάρα. Να είναι καλά και να μας ετοιμάζει τέτοια. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, Άννα, δικιά σου. Το δικό σου. Ναι.
Δεν βρήκα την ευχή του Βαλεντίνου μπροστά, που ήταν πάλι πάρα πολύ ωραία. Ήταν κάτι με ένα κήπο. Σε ποια τσάντα? Όχι, δεν είναι. Θα πάρω όμως αυτή που διάλεξα μετά, που λέει «Εύχομαι το 2026 να βρεις τη δύναμη να ζεις τη ζωή που θες». Όποιος το έγραψε, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά. Πριν πάμε όμως σε αυτό, ποιος άλλος θέλει να πει την ευχή? Ωραία. Δεν έχει βρεθεί. Εγώ έγραψα μια ευχή για την Άννα Κυρίκου προσωποποιημένη. Οπότε, αν κάποιος βρει το χαρτί που λέει Άννα Κυρίκου, παρακαλώ να την παραδώσει στην κυρία Κυρίκου. Για το 2026, φίλη Άννα, σου εύχομαι να βρεις τον έρωτα που θα σε συνεπάρει. Αυτό σου εύχομαι. Το φοβάμαι αυτό, αλλά σαν coach θα μπω μέσα με περιέργεια. Μοιράσου την ευχή, αυτό που έδωσες. Πώς αισθάνεσαι, πώς νιώθεις. Πώς νιώθει. Γεια σας. Είμαι η Ειρήνη και είμαι καλά. Είμαι η Ειρήνη Αποστολίδου. Αναρωτιόμουν πολλές φορές, λέω, εγώ όλο που χωράω εδώ πέρα, τι κάνω? Ήμουνα έτσι καλεσμένη της αγαπητής Βαρβάρας στην εκδήλωσή σας. Απόλαυσα και απολαμβάνω κάθε στιγμή. Χαίρομαι πολύ που μοιράζεστε όλα αυτά και τα λαμβάνω με πάρα πολύ ανοιχτή διάθεση και με συνεπαίρνουν πραγματικά συναισθηματικά. Και πραγματικά συγχαρητήρια για το έργο σας, για όλο αυτό που κάνετε, όλοι σας. Μια πολύ ωραία ομάδα, μια πολύ ωραία παρέα. Πάρα πολύ όμορφα, πραγματικά. Συναίσθημα... Τι να πω, όμορφα, νιώθω πολύ όμορφα και εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, με υγεία, χαρά, αγάπη, πολύ coaching και επίγνωση. Και pray, love and eat well and no war. Εγώ θα πω την ευχή του Βαλεντίνου που πήρα, γιατί μου αρέσει ιδιαίτερα. Λέει, ό,τι γίνεται με αγάπη, γίνεται πάντα σωστά. Και το πιστεύω απόλυτα. Καταρχήν εύχομαι σε όλους όσους δεν είναι ακόμα στο πρόγραμμα του χρόνου να είναι απόφοιτοι. Βαρβάρα, που είσαι, και εσύ Ειρήνη, του χρόνου να σε δω, να σε χειροκροτήσουμε. Λοιπόν, εύχομαι το 2026 να φωτίσει τον δρόμο που θα σε οδηγήσει στο μονοπάτι που επιθυμείς να διαβείς. Δεν ξέρω ποιος το έγραψε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι το 2026 να φωτίσει το δρόμο που θα σε οδηγήσει στο μονοπάτι που επιθυμείς να διαβείς. Εγώ εύχομαι όλα τα μονοπάτια να οδηγήσουν στους Αγίους Οδόρους, στο Διεθνές Κέντρο Πολιτισμού Πετρόσοφη που έχουμε ανοίξει, και 8 Μαρτίου θα αντιγράψω αυτό τον κήπο, γιατί πρόκειται να τιμήσουμε 8 γυναίκες και θα τους πω, θα ρωτήσω τις λεπτομέρειες για να μου φέρουν όλες λουλούδια, γλαστρούλες, και να πούνε πώς, τι ένιωσαν με όλα αυτά τα επιτεύγματα που έχουν κάνει αυτές οι αξιόλογες κυρίες. Η μία θα είναι η Βαρβάρα. Λοιπόν, διαβάζω κι εγώ την πολύ ωραία ευχή από τον Άγιο Βαλεντίνο, που λέει «Το θάρρος ξεκινάει με την απόφαση να είσαι ο εαυτός σου». Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κέλλη. Είμαι η Μελιά Σαρόγλου. Είμαι φίλη της Άννας 25 χρόνια. Έχουμε τελειώσει μαζί στο Λαβέρν. Είναι δεύτερη φορά που έρχομαι σε δική σας εκδήλωση και είναι πάρα πολύ όμορφα. Συγχαρητήρια σε όλους για τη διαδρομή που έχετε διανύσει. Εγώ η ευχή που έτυχα για το 2026 είναι να έχω άφθονο ίντερνετ. Δεν ξέρω. Και υγεία. PS και υγεία. Εύχομαι σε όλους υγεία, να έχετε μια πολύ όμορφη σταδιοδρομία και να περνάτε πάντα τέτοιες όμορφες στιγμές. Να έχεις τη δύναμη του θάρρου σου να αντιμετωπίσεις οτιδήποτε θα βρεθεί μπροστά σου. Να πω ότι την ευχή που έγραψα την πήρα εγώ. Την ευχή για το 2026 και ήταν να έχω ευημερία σε όλους τους τομείς της ζωής. Αυτό ευχήθηκα σε κάποιον, ήρθε σε μένα. Και αυτό
η ευχή του Αγίου Βαλεντίνου λέει «Η αποδοχή του σήμερα είναι η γέφυρα του αύριο». Μου αρέσει πάρα πολύ. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους και το μικρόφωνο στην κόρη. Γεια σας. Εγώ πέτυχα η καλοσύνη είναι μία γλώσσα που μπορούν να ακούσουν και να δουν όλοι. Συμφωνώ απόλυτα. Με καλοσύνη μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά, να αγαπήσουμε, να ερωτευτούμε, να κάνουμε ό,τι θέλουμε μέσα από την καρδιά μας. Αυτά. Είναι προσωπικό, αλλά θα το διαβάσουμε. Εύχομαι, Κωνσταντίνε μου, παρένθεση Ζερβός, το 2026 να φέρει ηρεμία και συνδεσιμότητα με όλους όσους μπορούν να δώσουν φως, νόημα στη ζωή σας. Όλγα. Να είσαι ο λόγος που κάποιος πιστεύει στην καλοσύνη των ανθρώπων. Με αντιπροσωπεύει κιόλας και ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι τολμηρός, διότι μπορείς να έχεις υποστήριξη από τη VIP Community. Βαρβάρα. Εμένα είναι αρκετά απλή. Να δίνεσαι χωρίς να αναλώνεσαι. Αλλά και πολύ ουσιαστική, νομίζω. Υγεία, έμπνευση και ηρεμία. Αγαπημένη μου Όλγα, να έχεις γεμάτη καρδιά και με πλατή, αυθεντικό χαμόγελο. Σ' αγαπώ πολύ και σε ευχαριστώ που είσαι στη ζωή μου, Κωνσταντίνος. Σου την παραδίδω λοιπόν, γιατί γράψω το ένας για τον άλλον, ορίστε. Και θα πω μόνο του Αγίου Βαλεντίνου, η οποία μου λέει «Γενναιότητα είναι να λες ναι στην αλλαγή, ακόμα και όταν τρέμει η εσωτερική σου φωνή». Ευχαριστώ. Υλοποίηση του οράματός σου, εφαρμόζοντας το με γενναιότητα και πυγμή. Η δική μου είναι, αυτή που έλαβα, να μην χρειαστεί να γυρίσει πίσω για να διορθώσει κάτι για το οποίο μετάνιωσε. Και αν χρειαστεί, να είναι δυνατή η αλλαγή. Και μου άρεσε και πάρα πολύ του Αγίου Βαλεντίνου, η οποία ήταν η μεγαλύτερη περιπέτεια, είναι να ζεις τη ζωή που ονειρεύτηκες. Να βρεις χαρά μες στη ζωή σου, να βρεις τη χαρά στη δουλειά σου. Μη φοβάσαι τις καταιγίδες, Κέλλη, για την προσωπική ευχή που έκανες και σου πω ότι φοβάμαι. Έρχονται για να ποτίσουν το κήπο σου. Με όλες τις έννοιες, λοιπόν. Εύχομαι κάθε μέρα να προχωράς ένα βήμα προς αυτό που θες και να μην ξεχνάς να σε αγαπάς και να σε φροντίζεις. Έχω του Βαλεντίνου, πίστεψε στη δύναμη που κρύβεις μέσα σου. Μου αρέσει, γιατί σίγουρα υπάρχει αυτή η δύναμη. Είμαι ήδη coach. Εύχομαι συνειδητότητα που να οδηγήσει στη γνώση. Και αυτό πολύ ωραίο. Και έχω και ένα φλουρί. By the way. Φλουρί. Οπότε, είμαστε σε καλή πορεία. Το φλουρί! Λοιπόν, το φλουρί το πήρε εδώ η κυρία Πολυτήμη. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Ναι, πολύ καλά, και να της δώσω και το δώρο του φλουρίου. Υπάρχει άλλο ένα φλουρίον εκεί μέσα. Νιώθω υπέροχα, καταπληκτικά. Η χειρή σας.